Στον Δυτικό Ειρηνικό ωκεανό, ανατολικά των νήσων Μαριάνων και νότια της Ιαπωνίας, ο ωκεάνιος πυθμένας σπάει σε μια ουλή μήκους 2.550 χιλιόμετρων. Η τάφρος των Μαριανών δεν είναι απλώς το βαθύτερο σημείο του ωκεανού. Είναι η βαθύτερη κατάπτωση σε ολόκληρη τη γνωστή γήινη επιφάνεια, μια άβυσσος που ξεπερνά σε βάθος οποιοδήποτε βουνό του πλανήτη σε ύψος. Το χαμηλότερο σημείο της τάφρου ονομάζεται Challenger Deep, τοποθετημένο στο νότιο άκρο της. Οι ακριβέστερες μετρήσεις που έχουν πραγματοποιηθεί μέχρι σήμερα χρησιμοποιώντας πολυδεσμικά ηχοβολιστικά και υποβρύχια οχήματα τελευταίας γενιάς τοποθετούν το βάθος της γύρω στα 10.935 μέτρα, αν και ορισμένες πρόσφατες εκτιμήσεις δείχνουν αριθμούς κοντά στα 11.034 μέτρα. Η διακύμανση μεταξύ των μετρήσεων οφείλεται στην τεχνική δυσκολία της ακριβούς βυθομέτρησης μιας στήλης νερού τέτοιου μεγέθους, όπου η πίεση, η θερμοκρασία και η αλατότητα επηρεάζουν την ταχύτητα του ήχου και παραμορφώνουν τα αποτελέσματα. Η τάφρος σχηματίστηκε ως συνέπεια της καταβύθισης της πλάκας του Ειρηνικού κάτω από την πλάκα των Μαριανών, μιας ενεργής γεωλογικής διεργασίας που άρχισε περίπου πριν από 180 εκατομμύρια χρόνια. Όταν δύο τεκτονικές πλάκες συγκλίνουν, η πιο πυκνή βυθίζεται κάτω από την πιο ελαφριά, δημιουργώντας μία ωκεάνια τάφρο στο σημείο τριβής. Στην περίπτωση των Μαριανών, η πλάκα του Ειρηνικού, μία από τις αρχαιότερες και πυκνότερες του πλανήτη, εισέρχεται κάτω από τη μικροπλάκα των Μαριανών με ταχύτητα μεταξύ 2 και 3 εκατοστών ανά έτος. Αυτή η κίνηση συνεχίζεται σήμερα και κάνει την τάφρο να μην είναι μια στατική δομή, αλλά ένα γεωλογικό σύστημα σε μόνιμη μεταμόρφωση. Για να κατανοηθεί η κλίμακα αυτού του τόπου, αρκεί να συγκριθεί με γνωστές δομές. Το όρος Everest, με τα 8.849 μέτρα του, θα εξαφανιζόταν εντελώς βυθισμένο μέσα στο Challenger Deep, με περισσότερα από 2 χιλιόμετρα νερού πάνω από την κορυφή του. Η διαφορά πίεσης μεταξύ της επιφάνειας και του πυθμένα της τάφρου ισοδυναμεί με το να αντέχει κανείς το βάρος 1.600 ενήλικων αφρικανικών ελεφάντων πάνω σε κάθε τετραγωνικό εκατοστό επιφάνειας. Η θερμοκρασία στον πυθμένα κυμαίνεται γύρω στους 2 βαθμούς Κελσίου, μόλις πάνω από το σημείο πήξης. Η τάφρος δεν είναι ένας ομοιόμορφος σωλήνας συνεχούς καθόδου. Η εσωτερική τοπογραφία της αποκαλύπτει αναβαθμίδες, οροπέδια, κάθετα τυχώματα και υδροθερμικές καμινάδες. Η κάθοδος από την επιφάνεια μέχρι το Challenger Deep διασχίζει στρώματα νερού με ριζικά διαφορετικές φυσικές, χημικές και βιολογικές ιδιότητες, διαμορφώνοντας αυτό που οι ωκεανογράφοι ονομάζουν στρωματοποιημένη στήλη νερού. Κάθε ζώνη αυτής της στήλης φιλοξενεί κοινότητες οργανισμών προσαρμοσμένων στις συγκεκριμένες συνθήκες της και η μετάβαση μεταξύ ζωνών αποτελεί συχνά ένα φράγμα τόσο αποτελεσματικό όσο εκείνο που υπάρχει μεταξύ χερσαίων οικοσυστημάτων χωρισμένων από χιλιάδες χιλιόμετρα. Το όνομα Challenger Deep προέρχεται από το HMS Challenger, μια κορβέτα του Βρετανικού βασιλικού ναυτικού που πραγματοποίησε μεταξύ 1872 και 1876 την πρώτη επιστημονική ωκεανογραφική αποστολή στην ιστορία. Κατά τη διάρκεια αυτού του ταξιδιού άνω των 127.000 χιλιόμετρων, το πλήρωμα χρησιμοποίησε μολύβδινες βολίδες δεμένες σε καλώδια για να μετρήσει βάθη σε διάφορα σημεία του Ειρηνικού. Τον Μάρτιο του 1875, κοντά στις νήσους Μαριάνες, κατέγραψαν βάθος 8.180 4 ναυτικών οργιών, περίπου 7.900 μέτρων, χωρίς να υποψιάζονται ότι βρίσκονταν μόλις λίγα πλευρικά χιλιόμετρα από το βαθύτερο σημείο του πλανήτη. Το όνομα χαράχτηκε στην ιστορία της ωκεανογραφίας. Για δεκαετίες, η τάφρος ήταν ένα σχεδόν απρόσιτο μυστήριο. Οι μεταγενέστερες αποστολές βελτίωσαν τις μετρήσεις μέσω ακουστικών σόναρ, αλλά η φυσική κάθοδος μέχρι τον πυθμένα απαιτούσε τεχνολογία που δεν υπήρχε. Το ποιοτικό άλμα ήρθε στις 23 Ιανουαρίου 1960, όταν το βαθυσκάφος Τριέστε, σχεδιασμένο από τον Ελβετό μηχανικό Auguste Piccard και χρηματοδοτημένο από το ναυτικό των Ηνωμένων Πολιτειών, έφτασε στον πυθμένα του Challenger Deep. Στο σκάφος ταξίδευαν ο ωκεανογράφος Jacques Piccard, γιος του σχεδιαστή,
και ο υποπλοίαρχος του αμερικανικού ναυτικού Don Walsh. Η κάθοδος διήρκεσε περίπου 5 ώρες. Η εξωτερική πίεση παραμόρφωσε την καμπίνα παρατήρησης με ένα τρίξιμο που για μία στιγμή έκανε τους δύο επιβαίνοντες να φοβηθούν ότι ο χάλιβας είχε υποχωρήσει. Δεν ήταν έτσι. Επρόκειτο απλώς για τη θράψη ενός από τα εξωτερικά παράθυρα από Perspex, που δεν έθετε σε κίνδυνο τη δομική ακεραιότητα. Όταν έφτασαν στον πυθμένα, ο Πίκαρτ και ο Walsh παρατήρησαν μέσα από τα παράθυρα παρατήρησής τους λευκό ίζημα και, κάτι που αποδείχθηκε εντελώς απροσδόκητο, ένα πλατή ψάρι περίπου 30 εκατοστών. Εκείνη η παρατήρηση ήταν η πρώτη που υπέδειξε ότι υπήρχε σπονδυλωτή ζωή στα πιο ακραία βάθη του πλανήτη. Μετά το Τριέστ πέρασαν περισσότερες από 5 δεκαετίες χωρίς κανένας άνθρωπος να κατέβει ξανά στο Challenger Deep. Το 2012, ο σκηνοθέτης James Cameron πραγματοποίησε την τρίτη επανδρωμένη κάθοδο στην ιστορία με το υποβρύχιο Deep Sea Challenger, ειδικά σχεδιασμένο και κατασκευασμένο για αυτήν την αποστολή. Ο Κάμερον παρέμεινε στον πυθμένα για περίπου 3 ώρες, συλλέγοντας δείγματα και κινηματογραφώντας με κάμερες υψηλής ευκρίνειας. Η αποστολή του κατέγραψε μικροβιακή ζωή και οργανισμούς σε μια κλίμακα χωρίς προηγούμενο ως προς την οπτική ανάλυση. Το 2019, ο εξερευνητής Βίκτορ Βέσκοβο ολοκλήρωσε τη βαθύτερη κατάδυση που είχε καταγραφεί μέχρι εκείνη την ημερομηνία πάνω στο DSV Limiting Factor, μέρος του προγράμματος 5 Deeps Expedition, του οποίου ο στόχος ήταν να κατέβει στο χαμηλότερο σημείο καθενός από τους 5 ωκεανούς του πλανήτη. Ο Βέσκοβο έφτασε σε βάθος 10.928 μέτρων και συνέλεξε δείγματα ειζημάτων και ζωντανών οργανισμών. Τα δείγματα που αναλύθηκαν αργότερα αποκάλυψαν την παρουσία βιομηχανικών χημικών ενώσεων συμπεριλαμβανομένων ανθεκτικών οργανικών ρήπων, γεγονός που απέδειξε ότι το αποτύπωμα της ανθρώπινης δραστηριότητας είχε φτάσει ακόμη και στο πιο απομακρυσμένο και απρόσιτο μέρος της γης. Μεταξύ των επανδρωμένων καθόδων, η εξερεύνηση της αβύσσου έχει εξαρτηθεί από οχήματα που χειρίζονται εξ αποστάσεως, γνωστά ως ROV από τα αρχικά τους στα αγγλικά. Αυτά τα μη επανδρωμένα υποβρύχια κατεβαίνουν συνδεδεμένα με ένα ομφάλιο καλώδιο που μεταδίδει ηλεκτρισμό, δεδομένα τηλεμετρίας και σήματα βίντεο σε πραγματικό χρόνο προς το πλοίο επιφανείας. Το ιαπωνικό Κάικο, το Νερέους και το αμερικανικό Hybrid ROV, μαζί με άλλα οχήματα βαθιάς εξερεύνησης, έχουν χαρτογραφήσει, φωτογραφίσει και συλλέξει δείγματα στην Τάφρο με μια ανάλυση λεπτομέρειας αδύνατη για τις επανδρωμένες καθόδους. Κάθε νέα αποστολή έχει αποκαλύψει οργανισμούς και γεωχημικές διεργασίες που αναδιαμορφώνουν την επιστημονική γνώση για τα όρια της ζωής. Στο Challenger Deep, η πίεση του νερού ξεπερνά τα 1100 μπαράκια, ισοδύναμη με 1100 φορές την ατμοσφαιρική πίεση στο επίπεδο της θάλασσας. Αυτός ο αριθμός δεν είναι μόνο ένα εντυπωσιακό δεδομένο. Είναι η μεταβλητή που ορίζει απολύτως όλα όσα συμβαίνουν σε εκείνο το περιβάλλον. Η ακραία πίεση αλλοιώνει τη δομή του ίδιου του νερού, συμπιέζοντας τα μόρια και αυξάνοντας την πυκνότητά του με μετρήσιμο τρόπο. Το νερό σε εκείνο το βάθος είναι περίπου 5% πυκνότερο από ό,τι στην επιφάνεια, κάτι που έχει άμεσες συνέπειες στην πλευστότητα των οργανισμών που ζουν εκεί. Το ηλιακό φως εξαφανίζεται εντελώς πάνω από τα 1000 μέτρα βάθους. Από αυτό το κατόφλι και μετά, το οποίο οι ωκεανογράφοι ονομάζουν αφωτική ζώνη, δεν εισχωρεί κανένα φωτόνιο. Η Τάφρος των Μαριανών αρχίζει τεχνικά σε περίπου 4.000 μέτρα βάθος σε σχέση με την περιβάλλουσα αβυσσική πεδιάδα, επομένως οι κάτοικοι της εξελίσσονται εδώ και εκατομμύρια χρόνια σε απόλυτο σκοτάδι. Η απουσία φωτός εξαλείφει τη φωτοσύνθεση ως πηγή ενέργειας και αναγκάζει τα οικοσυστήματα να εξαρτώνται από άλλους μηχανισμούς για να στηρίζουν τις τροφικές τους αλυσίδες. Η θερμοκρασία στον πυθμένα της Τάφρου παραμένει με εκπληκτικά σταθερό τρόπο μεταξύ 1 και 4 βαθμών Κελσίου κατά μήκος των εποχικών κύκλων που επηρεάζουν την επιφάνεια. Αυτή η θερμική σταθερότητα, μαζί με τη σταθερή πίεση και το μόνιμο σκοτάδι, δημιουργεί ένα περιβάλλον που οι βιολόγοι θεωρούν ένα από τα πιο φυσικά σταθερά της γης, αν και επίσης ένα από τα πιο ακραία.
Οι οργανισμοί που ζουν εκεί δεν βιώνουν τις διακυμάνσεις θερμοκρασίας ή φωτεινότητας που χαρακτηρίζουν πρακτικά όλα τα υπόλοιπα ενδιαιτήματα του πλανήτη. Το διαλυμένο οξυγόνο στο νερό του Challenger Deep είναι περιορισμένο αλλά παρόν, σε αντίθεση με ορισμένες κλειστές ωκεάνιες λεκάνες, όπου η στρωματοποίηση εμποδίζει την ανανέωση του νερού και δημιουργεί ανοξικές ζώνες, η τάφρος των Μαριανών δέχεται κυκλοφορία βαθιών υδάτων που προέρχονται από πολικά γεωγραφικά πλάτη. Το πολικό νερό, ψυχρό και πυκνό, βυθίζεται στις αρκτικές και ανταρκτικές περιοχές και ρέει κατά μήκος του ωκεανίου, πυθμένα σε θερμοαλλατικές ροές που χρειάζονται αιώνες για να ολοκληρώσουν τη διαδρομή τους. Αυτή η κυκλοφορία μεταφέρει διαλυμένο οξυγόνο μέχρι τα βαθύτερα μέρη του πλανήτη, καθιστώντας δυνατή την αερόβια αναπνοή σύνθετων οργανισμών. Η χημεία του νερού στην τάφρο έχει ιδιαιτερότητες που τη διακρίνουν από άλλα ωκεάνια βάθη. Η συγκέντρωση ανθρακικού ασβεστίου είναι ιδιαίτερα σημαντική, κάτω από ένα όριο βάθους γνωστό ως ορίζοντας αντιστάθμισης ανθρακικού που στον Ειρηνικό βρίσκεται περίπου μεταξύ των 4 και των 5.000 μέτρων, το ανθρακικό ασβέστιο πάβει να είναι σταθερό και αρχίζει να διαλύεται. Αυτό έχει άμεσες συνέπειες στους οργανισμούς με όστρακα ή ασβεστολιθικούς σκελετούς. Στην τάφρο, αυτά τα υλικά διαλύονται ενεργά. Οι οργανισμοί που κατάφεραν να προσαρμοστούν στη ζωή σε αυτά τα βάθη έχουν αναπτύξει εναλλακτικούς μηχανισμούς για να στηρίζουν τις σωματικές τους δομές ή απλώς έχουν απαλλαγεί από αυτές. Η ζωή στην τάφρο των Μαριανών δεν είναι σπάνια, ούτε περιθωριακή. Οι επιστημονικές αποστολές των τελευταίων δεκαετιών έχουν τεκμηριώσει μια εκπληκτική βιολογική ποικιλότητα σε όλα τα επίπεδα της στήλης νερού και στο ίζημα του πυθμένα. Η κατανόηση αυτής της ζωής απαιτεί την εγκατάλειψη των μορφολογικών και φυσιολογικών σχημάτων που είναι οικεία στους οργανισμούς της επιφάνειας, επειδή η ακραία πίεση, το απόλυτο σκοτάδι και η έλλειψη τροφής έχουν δημιουργήσει ριζικά διαφορετικές εξελικτικές λύσεις. Η αβυσική πανίδα της τάφρου μπορεί να χωριστεί σε 2 μεγάλες κατηγορίες, σύμφωνα με τη σχέση της με τον πυθμένα. Τους βενθικούς οργανισμούς που ζουν μέσα ή πάνω στο ίζημα του θαλάσσιου βυθού και τους πελαγικούς οργανισμούς που κατοικούν στη στήλη νερού. Και οι 2 ομάδες έχουν αναπτύξει ειδικές προσαρμογές για το περιβάλλον τους, αν και μοιράζονται ορισμένες εξελικτικές στρατηγικές που σχετίζονται με την επιβίωση σε ακραίες συνθήκες. Οι κυταρικές μεμβράνες όλων των οργανισμών αποτελούνται από φωσφολιπίδια, μόρια με μια υδρόφοβη ουρά και μια υδρόφιλη κεφαλή που σχηματίζουν ρευστές διπλοστιβάδες. Σε ακραίες πιέσεις, αυτές οι μεμβράνες τείνουν να σκληραίνουν και να χάνουν ρευστότητα, κάτι που θα έθετε σε κίνδυνο τη μεταφορά ουσιών μέσα από αυτές και τη λειτουργία των πρωτεϊνών που είναι ενσωματωμένες στη δομή τους. Οι οργανισμοί της τάφρου έχουν λύσει αυτό το πρόβλημα ενσωματώνοντας στις μεμβράνες τους πολυακόρεστα λιπαρά οξέα μακράς αλυσίδας, ιδιαίτερα δοκοσαεξαενοϊκό οξύ, την ίδια ένωση γνωστή ως DHA, που αυθονεί στα ηχθιέλαια και που στην επιφάνεια συνδέεται με την νευρολογική λειτουργία. Σε μεγάλα βάθη, αυτό το συστατικό δρά ως δομικό αντιψυκτικό, διατηρώντας τη ρευστότητα των μεμβρανών υπό πιέσεις που θα σκλήραιναν εκείνες οποιοδήποτε οργανισμού της επιφάνειας. Τα ένζημα, πρωτεϊνικοί καταλύτες που καθιστούν δυνατές τις βιοχημικές αντιδράσεις, επηρεάζονται επίσης από την πίεση. Σε οργανισμούς επιφανειακών υδάτων, τα ένζημα έχουν μια τρισδιάστατη διαμόρφωση βέλτιστη για να λειτουργούν σε ατμοσφαιρική πίεση. Με την αύξηση της πίεσης, αυτή η διαμόρφωση παραμορφώνεται και το ένζυμο χάνει αποτελεσματικότητα ή πάβει να λειτουργεί. Οι οργανισμοί της τάφρου διαθέτουν ενζυμικές παραλλαγές, γνωστές ως πιεζόφιλοι, που διατηρούν το σχήμα και την καταλυτική τους δραστηριότητα σε ακραίες πιέσεις. Αυτά τα ένζημα αποτελούν αντικείμενο έντονης βιοτεχνολογικής έρευνας, καθώς η δομική τους σταθερότητα υπό ακραίες συνθήκες τα καθιστά υποψήφια για βιομηχανικές εφαρμογές που απαιτούν καταλύτες ανθεκτικούς σε εχθρικές συνθήκες. Το οξύδιο της τριμεθυλαμίνης, γνωστό με το ακρονίμιο TMAO, είναι ένα οργανικό μόριο που έχει ταυτοποιηθεί ως σταθεροποιητής πρωτεϊνών σε οργανισμούς βαθιών υδάτων.
Η συγκέντρωσή τους στους ιστούς των αβυσσικών οργανισμών αυξάνεται αναλογικά με το βάθος του ενδιαιτήματος μέχρι του σημείου να μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως δείκτης του μέγιστου βάθους στο οποίο ένας οργανισμός μπορεί να επιβιώσει. Έρευνες που δημοσιεύθηκαν την τελευταία δεκαετία υποδηλώνουν ότι πάνω από μια ορισμένη συγκέντρωση TMAO, οι μυϊκοί ιστοί των ψαριών, γίνονται ζελατινώδεις και μη βρώσιμοι για τους θηρευτές, γεγονός που καθορίζει ένα κατά προσέγγιση φυσιολογικό όριο 8.200 μέτρων για τα οστεϊχθεία. Πέρα από αυτό το βάθος, τα σπονδυλωτά με ασβεστοποιημένο σκελετό δεν μπορούν να επιβιώσουν. Για δεκαετίες, οι επιστήμονες συζητούσαν αν τα οστεϊχθεία, με την νικτική τους κίστη και τους ασβεστοποιημένους σκελετούς τους, θα μπορούσαν να επιβιώσουν στις πιέσεις της τάφρου. Η απάντηση ήρθε το 2008, όταν μια κάμερα βυθισμένη στην τάφρο Κέρμαντεκ, στο νότιο Ειρηνικό, κατέγραψε εικόνες ψαριών σαλιγκαριών του γένους Ψεουντολιπάρης σε βάθος μεγαλύτερο από 7.700 μέτρα. Η ανακάλυψη ήταν η πρώτη βιντεογραφική απόδειξη σπονδυλωτών σε αυτά τα βάθη και έθεσε τα θεμέλια για μεταγενέστερες έρευνες στην τάφρο των Μαριανών. Τα ψάρια σαλιγκάρια των τάφρων, που ανήκουν στην οικογένεια Λιπαρίντε, είναι τα βαθύτερα γνωστά σπονδυλωτά σήμερα. Το 2023, ερευνητές του Οκεανογραφικού Ινστιτούτου Woods Hole και του Πανεπιστημίου της Western Australia κινηματογράφησαν και συνέλαβαν δείγματα του γένους Ψιουντολιπάρης μπελιαέβη σε βάθη μεγαλύτερα από 8.336 μέτρα στην τάφρο των Μαριανών, καθιερώνοντας το τεκμηριωμένο ρεκόρ μεγαλύτερου βάθους για ψάρι. Προηγουμένως, το 2022, η ίδια ομάδα είχε κινηματογραφήσει αυτό που αναγνώρισαν ως μη περιγεγραμμένο είδος του ίδιου γένους στα 8.336 μέτρα. Το τρέχον ρεκόρ για παρατήρηση χωρίς σύλληψη ξεπερνά τα 8.300 μέτρα. Η όψη αυτών των ψαριών αμφισβητεί οποιαδήποτε στερεοτυπική εικόνα αβυσσικού πλάσματος. Δεν έχουν τα προεξέχοντα σαγόνια, τα αιχμηρά δόντια ή τους βιοφωταυγείς φωτοφόρους που χαρακτηρίζουν πολλούς θηρευτές μεσαίων βαθών. Οι λιπαρίδες της τάφρου είναι οργανισμοί με απαλή και σχεδόν ημιδιαφανή όψη, μήκους μεταξύ 10 και 30 εκατοστών, με δέρμα χωρίς λέπια και σώμα εμφανώς ζελατινώδες. Τα μάτια τους είναι μικρά ή λειτουργικά υπολειμματικά. Δεν διαθέτουν νικτική κίστη, γεγονός που εξαλείφει ένα από τα σοβαρότερα προβλήματα που θα συνεπαγόταν η διαβίωση σε αυτά τα βάθη για ένα συμβατικό ψάρι. Τη συμπίεση του αερίου που περιέχεται στο όργανο από την εξωτερική πίεση. Η διατροφή αυτών των ψαριών στην τάφρο εξαρτάται κυρίως από αμφίποδα καρκινοειδή, οργανισμούς παρόμοιους με τις γαρίδες, αλλά προσαρμοσμένους να ζουν σε αβυσσικές συνθήκες. Τα αμφίποδα συγκεντρώνονται στον πυθμένα, προσελκυόμενα από την οργανική ύλη που πέφτει από τα ανώτερα στρώματα του ωκεανού, γνωστή ως θαλάσσιο χιόνι. Αυτή η κάθετη ροή οργανικών σωματιδίων είναι ο σύνδεσμος που ενώνει την παραγωγικότητα του επιφανειακού ωκεανού βασισμένη στη φωτοσύνθεση με τα οικοσυστήματα της αβύσσου. Οι λιπαρίδες εκμεταλλεύονται αυτή την τροφική αλυσίδα, τοποθετώντας τον εαυτό τους ως τους πιο αποτελεσματικούς διαθέσιμους θηρευτές σε αυτά τα βάθη. Η βιοφωτάβγια, τόσο κοινή στα ψάρια μεσαίων βαθών μεταξύ 200 και 2.000 μέτρων, είναι πρακτικά απούσα στους οργανισμούς του πυθμένα της τάφρου. Στις μεσοπελαγικές ζώνες, όπου εισχωρεί ελάχιστη ποσότητα φωτός, η παραγωγή δικού τους φωτός έχει προσαρμοστική αξία για την επικοινωνία, την προσέλκυση θυραμάτων ή τη σύγχυση των θηρευτών. Στη Χαντάλ ζώνη, όπου το σκοτάδι είναι απόλυτο και οι οργανισμοί είναι σπάνιοι, η παραγωγή βιοφωτάβγιας συνεπάγεται ενεργειακή δαπάνη χωρίς επιστροφή και ένα πιθανό σήμα που μπορεί να προσελκύσει θηρευτές. Η φυσική επιλογή έχει εξαλείψει αυτό το χαρακτηριστικό από τις γενεαλογικές γραμμές που απίκησαν τα ακραία βάθη. Μεταξύ των ασπόνδυλων της Χαντάλ ζώνης, τα αμφίποδα του γένους Χιροντελέα και του γένους Αλισέλα κατέχουν εξέχουσα θέση. Αυτά τα καρκινοειδή, που στα επιφανειακά ύδατα σπάνια ξεπερνούν τα 2 εκατοστά μήκος, φτάνουν στην τάφρο των Μαριανών μεγέθη μεταξύ 4 και 34 εκατοστών. Το μεγαλύτερο δείγμα που έχει καταγραφεί επιστημονικά, συλληφθέν σε βάθος 7.000 μέτρων στην τάφρο Κέρμαντεκ, μετρούσε 34 εκατοστά
και αναγνωρίστηκε ως ανήκον στο είδος Αλισέλα γιγαντέα. Ο αβυσσικός γιγαντισμός είναι ένα φαινόμενο που παρατηρείται σε πολλαπλές γενεαλογικές γραμμές ασπόνδυλων στα ωκεάνια βάθη και η εξήγησή του εξακολουθεί να αποτελεί αντικείμενο επιστημονικής συζήτησης. Οι τρέχουσες υποθέσεις δείχνουν διάφορους μη αλληλοαποκλειόμενους μηχανισμούς. Η πρώτη είναι η υπόθεση της θερμοκρασίας. Ο πιο αργός μεταβολισμός σε χαμηλές θερμοκρασίες επιτρέπει στους οργανισμούς να μεγαλώνουν για περισσότερο χρόνο πριν φτάσουν στην αναπαραγωγική ωριμότητα, με αποτέλεσμα μεγαλύτερα σωματικά μεγέθη. Η δεύτερη είναι η υπόθεση της διαθεσιμότητας οξυγόνου. Σε αντίθεση με τις ζώνες ελάχιστου οξυγόνου ενδιάμεσων βαθών, ο πυθμένας της τάφρου δέχεται καλά οξυγονωμένο νερό, γεγονός που επιτρέπει επαρκείς μεταβολικούς ρυθμούς για τη στήριξη μεγάλων σωμάτων. Η τρίτη υπόθεση συσχετίζει τον γιγαντισμό με την πίεση της επιλογής πάνω στην ικανότητα μετακίνησης σε μεγάλες αποστάσεις για την έβρεση σπάνιων πηγών τροφής. Τα αμφίποδα της τάφρου είναι εξαιρετικά αποτελεσματικοί πτωματοφάγοι. Όταν ένας μεγάλος οργανισμός πεθαίνει στον ωκεανό και το σώμα του πέφτει προς τον πυθμένα, μια διαδικασία γνωστή ως πτώση πτώματος ή whale fall στην περίπτωση των κητοδών, τα αμφίποδα ανταποκρίνονται μέσα σε λεπτά. Οι κάμερες δολωμένες με κομμάτια ψαριού ή κοτόπουλου έχουν καταγράψει, κυριολεκτικά σε δευτερόλεπτα μετά την τοποθέτηση του δολώματος, σύννεφα αμφιπόδων που φτάνουν από διαφορετικές κατευθύνσεις και καταβροχθίζουν τη διαθέσιμη οργανική ύλη με εκπληκτική ταχύτητα. Αυτή η ικανότητα ανίχνευσης και γρήγορης ανταπόκρισης σε διαλείπουσες πηγές τροφής είναι μια βασική προσαρμογή για την επιβίωση σε ένα περιβάλλον όπου η τροφή είναι σπάνια και απρόβλεπτη. Η μικροβιολογία των αμφιπόδων της τάφρου έχει αποκαλύψει ανησυχητικά δεδομένα σχετικά με την ανθρώπινη ρύπανση στην Άβυσσο. Αναλύσεις των ιστών αμφιπόδων που συλλέχθηκαν στην τάφρο των Μαριανών έχουν ανιχνεύσει συγκεντρώσεις πολυχλωριωμένων διφενηλίων, γνωστών ως PCBs, και πολυβρωμιωμένων διφενιλεθέρων που χρησιμοποιούνται ως επιβραδυντικά φλόγας σε επίπεδα που υπερβαίνουν κατά 5 έως 50 φορές εκείνα που καταγράφονται σε οργανισμούς παράκτιων οικοσυστημάτων που θεωρούνται ιδιαίτερα ρυπασμένα, όπως ο ποταμός Λιαόχε στην Κίνα ή ο κόλπος Σουρούγκα στην Ιαπωνία. Αυτές οι ενώσεις, απαγορευμένες στις περισσότερες ανεπτυγμένες χώρες από τις δεκαετίες του 1970 και του 1980, παραμένουν στο περιβάλλον για δεκαετίες και συσσωρεύονται στις τροφικές αλυσίδες. Η παρουσία τους στο βαθύτερο σημείο του ωκεανού αποδεικνύει ότι η ανθρώπινη χημική ρύπανση έχει διαπεράσει κάθε γωνιά του παγκόσμιου ωκεανίου συστήματος. Στον πυθμένα της τάφρου, το ίζημα κυριαρχείται από οργανισμούς που στην επιφάνεια του ωκεανού είναι σχεδόν αόρατοι. Τα ολοθουριοειδή, κοινώς γνωστά ως θαλάσσια αγκούρια, είναι τα πιο άφθονα ζώα στο δάπεδο του Challenger Deep. Ανήκουν στο φύλο των εχινόδερμων, το ίδιο που περιλαμβάνει τους αστερίες και τους αχινούς, και είναι οργανισμοί με μαλακό, επιμήκες σώμα και με παράγωγη ακτινωτή συμμετρία που στην πράξη τους κάνει να φαίνονται σχεδόν διμερείς. Τα είδη ολοθουριοειδών που κατοικούν στην τάφρο περιλαμβάνουν Myriothroscius bruni και Elpidia sp, μεταξύ άλλων. Αυτοί οι οργανισμοί σέρνονται αργά πάνω στο ίζημα, καταπίνοντας μεγάλες ποσότητες υλικού, εξάγοντας την οργανική ύλη και τους μικροοργανισμούς που περιέχει και αποβάλλοντας το ορυκτό υπόλοιμα. Σε ορισμένα σημεία του πυθμένα της τάφρου, τα ολοθουριοειδή αποτελούν περισσότερο από το 90% της συνολικής παρατηρήσιμης βιομάζας, γεγονός που τα καθιστά τους κυρίαρχους οικολογικούς μηχανικούς του αδαλίου οικοσυστήματος. Η δραστηριότητα βιοδιατάραξής τους, δηλαδή η ανάμειξη και απομάκρυνση του υζήματος, επηρεάζει τους βιογεοχημικούς κύκλους του άνθρακα και του αζότου στον πυθμένα. Η πυκνότητα των ολοθουριοειδών στο Challenger Deep είναι παραδόξως μεγαλύτερη από εκείνη που παρατηρείται σε πολλές πιο ρηχές αβυσσικές ζώνες. Οι ερευνητές αποδίδουν αυτό το φαινόμενο στη συσσόρευση οργανικής ύλης που ευνοείται από την κύλη γεωμετρία της τάφρου. Το ίζημα που εναποτίθεται στα άκρα της τάφρου τείνει να γλιστρά προς το χαμηλότερο σημείο λόγω της δράσης των ρευμάτων και της βαρύτητας, συγκεντρώνοντας την οργανική ύλη στη βαθύτερη ζώνη.
Αυτό το φαινόμενο Χωάνης μετατρέπει το Challenger Deep σε παγίδα θρεπτικών ουσιών, μια καταβόθρα όπου συσσωρεύεται η διαθέσιμη τροφή για τους βενθικούς οργανισμούς. Μαζί με τα ολοθουριοειδή, οι πολυχέτοι, θαλάσσιοι σκόλικες με τμηματοποιημένο σώμα και πλευρικά εξαρτήματα που ονομάζονται παραπόδια αποτελούν ένα άλλο σημαντικό συστατικό της πανίδας του πυθμένα. Ορισμένα είδη πολυχέτων της τάφρου έχουν αναπτύξει εκπληκτικές προσαρμογές για να κινούνται μέσα από το ίζημα που έχει συμπιεστεί από την πίεση. Οι ιστοί τους περιέχουν εξαιρετικά υψηλές συγκεντρώσεις TMAO και τα πεπτικά τους ένζημα λειτουργούν αποτελεσματικά σε συνθήκες pH και θερμοκρασίας που θα παρέλυαν εκείνα των αντίστοιχών τους στα επιφανειακά νερά. Τα τριματοφόρα είναι μονοκύτταροι οργανισμοί που εκρίνουν κελύφη ανθρακικού ασβεστίου ή συγκολλημένων σωματιδίων ιζήματος. Είναι ένα από τα πιο άφθονα συστατικά του ωκεάνιου ιζήματος σε επιφανειακές ζώνες. Αλλά στην τάφρο των Μαριανών, ο ορίζοντας αντιστάθμισης ανθρακικού διαλύει ενεργά τα ασβεστολιθικά κελύφη. Τα τριματοφόρα της τάφρου έχουν ανταποκριθεί σε αυτόν τον χημικό περιορισμό με δύο στρατηγικές. Ορισμένα είδη έχουν εγκαταλείψει την παραγωγή ανθρακικού και κατασκευάζουν τα καλύματά τους με κόκκους πυρητικού ιζήματος συγκολλημένους, ενώ άλλα έχουν μειώσει ή εξαλείψει πλήρως το προστατευτικό τους περίβλημα. Αυτές οι γυμνές μορφές ή μορφές με οργανικά καλύματα αντιπροσωπεύουν εξελικτικές γραμμές διαφορετικές από εκείνες των συγγενών τους στα ρηχά νερά και η ταξινομία τους παραμένει ένα ενεργό πεδίο έρευνας. Κάτω από τα μετάζωα, δηλαδή τα πολυκύτταρα ζώα, η τάφρος των Μαριανών κυριαρχείται από μια μικροβιακή βιομάζα εξαιρετικής ποικιλότητας και μεταβολικής δραστηριότητας. Τα μικρόβια, συμπεριλαμβανομένων βακτηρίων, αρχαίων και ιών, είναι οι πιο άφθονοι οργανισμοί του πλανήτη όσον αφορά τον αριθμό των ατόμων και στη ζώνη Χαντάλ αποτελούν τη βάση όλης της βιολογικής δραστηριότητας. Τα πιεζόφυλλα αρχαία είναι μικροοργανισμοί που όχι μόνο ανέχονται την ακραία πίεση, αλλά και την απαιτούν για τη βέλτιστη λειτουργία τους. Πολλά από αυτά τα αρχαία ανήκουν σε ομάδες συγγενείς με τους ακρεόφυλλους που ανακαλύφθηκαν σε υδροθερμικές καμινάδες και υδροθερμικές πηγές χαμηλής θερμοκρασίας. Ο μεταβολισμός τους μπορεί να βασίζεται στην οξύδωση υδρογόνου ή ενώσεων θείου που προέρχονται από τη γεωχημική δραστηριότητα του πυθμένα αντί να εξαρτάται από την οργανική ύλη που πέφτει από την επιφάνεια. Αυτός ο τύπος χημειοσύνθεσης, ανεξάρτητος από την ηλιακή ενέργεια, αποτελεί μια μορφή αυτόχθονης πρωτογενούς παραγωγικότητας που προσφέρει ενέργεια στο αδάλιο οικοσύστημα ανεξάρτητα από τη ροή της θαλάσσιας χιονόπτωσης. Οι ιοί του ιζήματος του Challenger Deep αντιπροσωπεύουν ένα από τα πιο ανεξερεύνητα πεδία έρευνας της θαλάσσιας βιολογίας. Οι εκτιμήσεις υποδηλώνουν ότι σε ένα χιλιοστόλιτρο αβυσσικού ιζήματος υπάρχουν μεταξύ 10 εκατομμυρίων και 10 δισεκατομμυρίων οικών σωματιδίων. Αυτοί οι ιοί μολύνουν τα βακτήρια και τα αρχαία του ιζήματος, ρυθμίζοντας την αυθονία και τη σύνθεση των μικροβιακών κοινοτήτων. Όταν ένας ιός λύει, δηλαδή καταστρέφει και διαλύει, το κύτταρο ξενιστή του απελευθερώνει διαλυμένη οργανική ύλη που μπορεί να χρησιμοποιηθεί από άλλους μικροοργανισμούς. Αυτός ο οικός κύκλος είναι ένας μηχανισμός ανακύκλωσης θρεπτικών ουσιών τεράστιας σημασίας σε οικοσυστήματα όπου η οργανική ύλη είναι σπάνιος πόρος. Η μεταβολική ποικιλότητα των μικροβίων της τάφρου είναι εκπληκτική. Μεταγονιδιωματικές αναλύσεις, τεχνικές που αλληλουχούν το συνολικό DNA ενός δείγματος χωρίς την ανάγκη καλλιέργειας μεμονωμένων οργανισμών, έχουν εντοπίσει στο ίζημα του Challenger Deep γονίδια που κωδικοποιούν ένζημα για την αποδόμηση πλαστικών, τη μείωση βαρέων μετάλλων, τη δέσμευση ατμοσφαιρικού αζότου και την παραγωγή μεθανίου. Αυτή η ικανότητα εκμετάλλευσης ενεργειακών και υλικών πόρων πολύ διαφορετικών μεταξύ τους αντανακλά εκατομμύρια χρόνια εξέλιξης σε ένα περιβάλλον όπου η μεταβολική ευελιξία είναι ένα κρίσιμο προσαρμοστικό πλεονέκτημα. Η ανακάλυψη μικροβίων στο υποεπιφανειακό ίζημα του πυθμένα της τάφρου σε βάθη αρκετών εκατοστών κάτω από τη διεπιφάνεια νερού ιζήματος έχει διευρύνει ακόμη περισσότερο τα γνωστά όρια της ζωής. Αυτοί οι οργανισμοί ζουν σε συνθήκες πίεσης, θερμοκρασίας,
έλλειψης θρεπτικών ουσιών και απουσίας φωτός που μέχρι πριν από 2 δεκαετίες θεωρούνταν ασύμβατες με οποιαδήποτε μορφή ζωής. Η ύπαρξή τους υποδηλώνει ότι η γήινη βιόσφαιρα είναι σημαντικά βαθύτερη και εκτενέστερη από ό,τι προέβλεπαν τα προηγούμενα επιστημονικά μοντέλα, με άμεσες επιπτώσεις για την αναζήτηση ζωής σε άλλα ουράνια σώματα του ηλιακού συστήματος με υποεπιφανειακούς ωκεανούς, όπως η Ευρώπη, το φεγγάρι του Δία, ή ο Εγκέλαδος, το φεγγάρι του Κρόνου. Η ζώνη Χαντάλ δεν είναι ένα γεωχημικά αδρανές περιβάλλον. Η τεκτονική δραστηριότητα που δημιούργησε την Τάφρο συνεχίζει να παράγει γεωλογικά φαινόμενα που δημιουργούν μικροενδιαιτήματα μοναδικών χαρακτηριστικών μέσα στο αδάλιο οικοσύστημα. Οι υδροθερμικές καμινάδες και οι ψυχρές πηγές είναι τα πιο σημαντικά ανάμεσα σε αυτά τα φαινόμενα. Οι υδροθερμικές καμινάδες σχηματίζονται όταν το θαλασσινό νερό διεισδύει μέσα από ρογμές του ωκεανίου πυθμένα, θερμαίνεται από την επαφή με το μάγμα ή τις θερμές πέτρες του μανδύα και επιστρέφει στην επιφάνεια του πυθμένα φορτωμένο με διαλυμένα ορυκτά και σε θερμοκρασίες που μπορούν να υπερβούν τους 400 βαθμούς Κελσίου. Κατά την επαφή με το κρύο νερό του πυθμένα, τα ορυκτά καθιζάνουν και σχηματίζουν τις χαρακτηριστικές σωληνοειδείς δομές αυτών των συστημάτων. Αν και η μεγαλύτερη συγκέντρωση γνωστών υδροθερμικών καμινάδων βρίσκεται στις ωκεάνιες ράχες, περιβάλλοντα υποβύθισης όπως αυτό της Τάφρου των Μαριανών παρουσιάζουν επίσης υδροθερμική δραστηριότητα που συνδέεται με την απελευθέρωση θερμών ρευστών από την υποβυθιζόμενη πλάκα. Στο βόρειο τμήμα της Τάφρου των Μαριανών, το σύστημα γνωστό ως Champagne Vent, στον ενεργό κρατήρα του υποθαλάσσιου ηφαιστείου NW Rota, παράγει όξινα υδροθερμικά ρευστά με pH κάτω από 2 και θερμοκρασία περίπου 1 ή 2 βαθμούς πάνω από το περιβάλλον νερό. Αυτό το σύστημα, που οφείλει το όνομά του στις φυσαλίδες διοξιδίου του άνθρακα που εκπέμπει, φιλοξενεί κοινότητες χημειοτροφικών οργανισμών προσαρμοσμένων σε συνθήκες ακραίας οξύτητας. Ανάμεσά τους ξεχωρίζουν γαρίδες, καβούρια και βακτηριακές κοινότητες που παράγουν στοιχειακό θείο ως προϊόν του μεταβολισμού τους, ορατό ως κίτρινα σωματίδια στο νερό που περιβάλλει τις καμινάδες. Οι ψυχρές πηγές, ή cold seeps στα αγγλικά, είναι ζώνες του ωκεάνιου πυθμένα, όπου ρευστά πλούσια σε μεθάνιο και υδρόθιο αναδύονται αργά μέσα από το ίζημα. Σε αντίθεση με τις υδροθερμικές καμινάδες, αυτά τα ρευστά έχουν θερμοκρασίες παρόμοιες με το περιβάλλον νερό, εξού και το όνομά τους. Στην Τάφρο των Μαριανών έχουν εντοπιστεί ψυχρές πηγές που υποστηρίζουν κοινότητες δίθυρων, σωληνοειδών πολυχέτων και βακτηριακών ταπίτων. Τα δίθυρα αυτών των συστημάτων φιλοξενούν στα βράχια τους συμβιωτικά βακτήρια που οξυδώνουν το μεθάνιο ή το υδρόθιο, μεταφέροντας τη χημική ενέργεια που αποκτούν στον ξενιστή τους. Αυτή η χημειοσυνθετική συμβίωση είναι μία από τις πιο ιδιόμορφες μορφές διατροφής του ζωικού βασιλείου. Οι σερπεντινίτες, πετρώματα που σχηματίζονται από τη χημική αντίδραση του θαλασσινού νερού με τις περιδοτίτες του ωκεάνιου μανδύα κατά τη διαδικασία της σερπεντινίωσης, είναι άφθονοι στο περιβάλλον της Τάφρου. Αυτή η αντίδραση, εξώθερμη και ικανή να παράγει μοριακό υδρογόνο και μεθάνιο αβιωτικά, δημιουργεί ζώνες όπου η χημεία του πυθμένα είναι ριζικά διαφορετική από εκείνη του περιβάλλοντος ειζήματος. Τα ρευστά της σερπεντινίωσης είναι ιδιαίτερα αλκαλικά, με pH που μπορεί να υπερβεί το 12 και είναι φορτωμένα με υδρογόνο, ένα ενεργειακό καύσιμο υψηλής αξίας για τους χημειοτροφικούς μικροοργανισμούς. Η έρευνα αυτών των συστημάτων στην Τάφρο των Μαριανών συνεχίζεται σήμερα και τα αποτελέσματά της έχουν σημαντικές επιπτώσεις για την κατανόηση της πρεβιωτικής χημείας και της προέλευσης της ζωής. Παρά τις αποστολές και τις τεχνολογικές προόδους των τελευταίων δεκαετιών, η Τάφρος των Μαριανών παραμένει ένα από τα λιγότερο εξερευνημένα μέρη του πλανήτη. Εκτιμάται ότι λιγότερο από το 10% του δαπέδου της Τάφρου έχει παρατηρηθεί άμεσα και ότι η πλειονότητα των οργανισμών που την κατοικούν δεν έχει ακόμη περιγραφεί επιστημονικά. Κάθε νέα αποστολή επιστρέφει δείγματα με νέα είδη για την επιστήμη και οι μεταγονιδιωματικές αναλύσεις του ειζήματος αποκαλύπτουν συστηματικά μικροβιακές γενεαλογικές γραμμές χωρίς γνωστό αντίστοιχο σε κανένα άλλο μέρος του πλανήτη. Ένα από τα πιο συναρπαστικά μυστήρια της Τάφρου
έχει να κάνει με τα ακουστικά σήματα που ανιχνεύθηκαν στο Challenger Deep. Το 2016, ερευνητές του Ινστιτούτου Τεχνολογίας της Τζόρτζια ανέλυσαν ηχογραφήσεις που πραγματοποιήθηκαν με υδρόφωνα υψηλής ευαισθησίας τοποθετημένα στον πυθμένα της τάφρου για αρκετούς μήνες. Οι ηχογραφήσεις κατέγραψαν όχι μόνο τους θορύβους χαμηλής συχνότητας που είναι χαρακτηριστικοί των σεισμών και της ηφαιστειακής δραστηριότητας, αλλά και σήματα υψηλής συχνότητας βιολογικής προέλευσης, συμπεριλαμβανομένων των σφυριγμάτων και των κλικ φαλενών και δελφινιών, που μεταδίδονται μέσω της στήλης νερού μέχρι τον πυθμένα, και ήχους χαμηλής συχνότητας των οποίων η προέλευση δεν έχει ταυτοποιηθεί με βεβαιότητα. Ορισμένοι από αυτούς τους ήχους έχουν φασματικά χαρακτηριστικά ασύμβατα με τις γνωστές πηγές, αν και οι ερευνητές επισημαίνουν ότι η ακραία πίεση μεταβάλλει τη διάδοση του ήχου με τρόπους που μπορούν να παράγουν ακουστικά τεχνουργήματα δύσκολα στην ερμηνεία. Η δυναμική μεταφορά ύλης προς και από το Challenger Deep παρουσιάζει επίσης σημαντικές ζώνες αβεβαιότητας. Τα τρέχοντα μοντέλα ροής θαλάσσιας χιονόπτωσης προβλέπουν ότι η ποσότητα οργανικής ύλης που φτάνει στον πυθμένα της τάφρου θα έπρεπε να είναι ανεπαρκής για να υποστηρίξει την παρατηρούμενη μικροβιακή και ζωική βιομάζα. Αυτή η ασυμφωνία υποδηλώνει ότι υπάρχουν πηγές οργανικής ύλης ή ενέργειας που δεν έχουν ενσωματωθεί στα μοντέλα, πιθανώς σχετιζόμενες με επεισοδιακά γεγονότα μεγάλης κλίμακας, όπως μαζικές πτώσεις πτωμάτων φαλενών ή κατολισθήσεις συζύματος από τα τυχώματα της τάφρου, των οποίων η συχνότητα και το μέγεθος είναι δύσκολο να μετρηθούν με τις διαθέσιμες τεχνολογίες. Η γενετική συνδεσιμότητα μεταξύ των πληθυσμών αδαλίων οργανισμών σε διαφορετικές τάφρους του ειρηνικού είναι ένα άλλο πεδίο έρευνας με αντιφατικά αποτελέσματα. Ορισμένα είδη αμφιπόδων και πολυχέτων παρουσιάζουν επίπεδα γενετικής απόκλησης μεταξύ τάφρων που υποδηλώνουν παρατεταμένη απομόνωση, ενώ άλλα παρουσιάζουν γενετική ομοιογένεια που υπονοεί ενεργή ανταλλαγή ατόμων ή προνυμφών μεταξύ τάφρων που χωρίζονται από χιλιάδες χιλιόμετρα αβυσικής πεδιάδας. Ο μηχανισμός με τον οποίο αυτή η διασπορά θα μπορούσε να συμβεί σε οργανισμούς χωρίς μακράς διάρκειας πλανκτονική προνυμφική φάση δεν έχει αποσαφινιστεί. Τα ρεύματα πυθμένα και οι ροές συζύματος είναι υποψήφιοι μηχανισμοί, αλλά η ικανότητά τους να μεταφέρουν ζωντανούς οργανισμούς σε μεγάλες αποστάσεις δεν έχει αποδειχθεί πειραματικά. Η περίπτωση της παρατήρησης των Πίκαρτ και Walsh το 1960, του επίπεδου ψαριού που παρατήρησαν από το Τριέστ, παραμένει σημείο συζήτησης στην επιστημονική βιβλιογραφία. Μεταγενέστερες αναθεωρήσεις των αφηγήσεων της αποστολής και των χαρακτηριστικών του καταγεγραμμένου βίντεο έχουν οδηγήσει ορισμένους ερευνητές να προτείνουν ότι οι παρατηρητές δεν είδαν ψάρι, αλλά ένα ολοθουρίδιο ή πιθανώς έναν μεγάλο πολυχέτη από ασυνήθιστη γωνία. Η απουσία φυσικού δείγματος και η περιορισμένη ποιότητα της οπτικής καταγραφής εμποδίζουν μια οριστική επίλυση της συζήτησης. Αν η αρχική ταυτοποίηση ήταν σωστή, θα σήμαινε την ύπαρξη ενός σπονδυλωτού σε βάθη μεγαλύτερα από εκείνα που τα τρέχοντα φυσιολογικά μοντέλα προβλέπουν ως όριο για τα ψάρια, γεγονός που θα άνοιγε θεμελιώδη ερωτήματα σχετικά με τους μηχανισμούς ανοχής στην πίεση σε οργανισμούς με ασβεστοποιημένο σκελετό. Η ανίχνευση ρήπων σε οργανισμούς του Challenger Deep δεν ήταν ένα μεμονωμένο έβριμα. Από τη μελέτη του 2017 που δημοσιεύθηκε στο περιοδικό Nature Ecology and Evolution, η οποία τεκμηρίωσε PCBS και PBDES σε αμφίποδα της τάφρου των Μαριανών και της τάφρου Κέρμαντεκ, πολλαπλές έρευνες έχουν επιβεβαιώσει και διευρύνει αυτό το αποτέλεσμα. Οι ρήποι που εντοπίστηκαν περιλαμβάνουν επίσης μικροπλαστικά, συνθετικές ίνες, οργανοχλωριωμένα φυτοφάρμακα και παράγωγα πετρελαίου. Τα μικροπλαστικά έχουν βρεθεί στο ίζημα του Challenger Deep σε συγκεντρώσεις που ορισμένες μελέτες περιγράφουν ως υψηλότερες από εκείνες πολλών ιδιαίτερα αστικοποιημένων παράκτιων ζωνών. Αυτά τα σωματίδια μεγέθους μικρότερου από 5 χιλιοστά εξορισμού και τα νανοπλαστικά μεγέθους μικρότερου από το μικρόμετρο φτάνουν στην τάφρο μέσω του ίδιου μηχανισμού που μεταφέρει την οργανική ύλη, της κατακόρυφης ροής σωματιδίων από την επιφάνεια, επιταχυνόμενης από τη συσσωμάτωση με βιολογική βλένα και με άλλα θραύσματα που σχηματίζουν τη θαλάσσια χιονόπτωση.
Μόλις βρεθούν στο ίζημα, τα μικροπλαστικά μπορούν να καταποθούν από διηθητικούς και θρηματοφάγους οργανισμούς και να ενσωματωθούν στις αδάλιες τροφικές αλυσίδες. Οι αναλύσεις ιζήματος έχουν ανιχνεύσει επίσης στην τάφρο την παρουσία κεσίου 137, ενός ραδιενεργού ισοτόπου που απελευθερώθηκε από τις ατμοσφαιρικές πυρηνικές δοκιμές των δεκαετιών του 1950 και του 1960 και από το πυρηνικό ατύχημα της Φουκουσίμα το 2011. Αν και τα επίπεδα που ανιχνεύθηκαν δεν αντιπροσωπεύουν άμεσο βιολογικό κίνδυνο για τους οργανισμούς της τάφρου, η παρουσία του χρησιμεύει ως γεωχημικός ιχνηθέτης που επιτρέπει στους ερευνητές να χρονολογούν στρώματα ιζήματος και να υπολογίζουν ρυθμούς απόθεσης. Το πιο ανησυχητικό δεδομένο είναι ότι το κέσιο 137 από το ατύχημα της Φουκουσίμα, το οποίο επηρέασε μια ζώνη του βορειοδυτικού ειρηνικού σχετικά κοντά στην τάφρο των Μαριανών, ανιχνεύθηκε σε δείγματα ιζήματος της τάφρου μόλις έναν χρόνο μετά το ατύχημα, γεγονός που υποδηλώνει ταχύτητα κατακόρυφης μεταφοράς από την επιφάνεια στον πυθμένα αρκετών χιλιομέτρων ανά έτος, τάξης μεγέθους μεγαλύτερη από τις προηγούμενες εκτιμήσεις. Η παρουσία ανθρώπινων ρήπων στο βαθύτερο και πιο απρόσιτο μέρος του πλανήτη έχει επιπτώσεις που υπερβαίνουν την περιβαλλοντική ανησυχία. Αποδεικνύει πρώτον ότι ο ωκεανός δεν είναι ένα διαμερισματοποιημένο σύστημα όπου οι ρήποι παραμένουν περιορισμένοι στις ζώνες όπου απορρίπτονται. Η παγκόσμια ωκεάνια κυκλοφορία, η βαρύτητα και οι βιολογικές διαδικασίες συσσωμάτωσης και απόθεσης διανέμουν τους ρήπους αποτελεσματικά σε όλη τη στήλη νερού και τον θαλάσσιο πυθμένα. Δεύτερον, υποδηλώνει ότι οι τοξικολογικές μελέτες που πραγματοποιήθηκαν σε οργανισμούς ρυπασμένων οικοσυστημάτων σε παράκτιες ζώνες ή σε μεσαία βάθη υποτιμούν συστηματικά την πραγματική έκθεση των αδαλικών οργανισμών σε ξενοβιωτικές ενώσεις. Η εξερεύνηση της τάφρου των Μαριανών έχει οθήσει την ανάπτυξη τεχνολογιών που έχουν επαναπροσδιορίσει τα όρια της υποθαλάσσιας μηχανικής. Ο σχεδιασμός οχημάτων ικανών να λειτουργούν σε βάθος μεγαλύτερο των 10.000 μέτρων συνεπάγεται την επίλυση προβλημάτων πίεσης, επικοινωνίας, πρόωσης και ανάκτησης που δεν έχουν ισοδύναμο σε κανένα άλλο περιβάλλον εξερεύνησης. Η πίεση είναι η κυρίαρχη πρόκληση σχεδιασμού. Ένα υποβρύχιο στο Challenger Deep αντέχει εξωτερική πίεση μεγαλύτερη από 1.000 ατμόσφαιρες, πράγμα που σημαίνει ότι κάθε εξάρτημα, από τα παράθυρα παρατήρησης μέχρι τους ηλεκτρικούς συνδέσμους, πρέπει να σχεδιαστεί ειδικά για αυτό το περιβάλλον ή θα αποτύχει με καταστροφικό τρόπο. Τα παράθυρα των σύγχρονων υποβρυχίων είναι κατασκευασμένα από Perspex ή βορειοπυρητικό γυαλί, κατεργασμένο σε κονικές μορφές που αξιοποιούν τη συμπίεση για να αυξήσουν τη στεγανοποίηση αντί να εργάζονται εναντίον της. Οι κινητήρες και οι ενεργοποιητές χρησιμοποιούν υγρά αντισταθμισμένα ως προς την πίεση, όπου το λάδι σε υψηλή πίεση εξισώνει την εξωτερική πίεση και αποτρέπει τη σύνθλιψη των περιβλημάτων. Οι επικοινωνίες μεταξύ ενός οχήματος στο Challenger Deep και του πλοίου στην επιφάνεια αποτελούν άλλη μια μεγάλη πρόκληση. Τα ραδιοσύματα δεν διεισδύουν αποτελεσματικά στο νερό και τα ομφάλια καλώδια μήκους πολλών χιλιόμετρων συσσωρεύουν ίδιο βάρος που μπορεί να ξεπεράσει την ικανότητα ανόδου του οχήματος. Τα πιο προηγμένα συστήματα χρησιμοποιούν ακουστικά μόντεμ που μεταδίδουν δεδομένα μέσω του νερού με ηχητικά σήματα, αν και με εξαιρετικά περιορισμένο εύρος ζώνης σε σύγκριση με τις επικοινωνίες στην επιφάνεια. Το DSV Limiting Factor, το όχημα του Βέσκοβο, χρησιμοποίησε ένα αμφίδρομο σύστημα ακουστικής επικοινωνίας που επέτρεπε την αποστολή μηνυμάτων κειμένου και δεδομένων τηλεμετρίας σε πραγματικό χρόνο, αν και το βίντεο υψηλής ευκρίνειας μπορούσε να μεταδοθεί μόνο σε μειωμένη ανάλυση. Τα landers, μη επανδρωμένες και χωρίς καλώδιο πλατφόρμες που κατεβαίνουν ελεύθερα στον πυθμένα και στη συνέχεια ανακτώνται μέσω της απόρριψης έρματος και της πλευστότητας, είναι σήμερα το πιο οικονομικά αποδοτικό εργαλείο για την αδαλική εξερεύνηση. Ένα τυπικό lander αποτελείται από ένα μεταλλικό πλαίσιο εξοπλισμένο με κάμερες, ωκεανογραφικούς αισθητήρες, παγίδες ιζήματος και δόλωμα για την προσέλκυση πανίδας. Κατεβαίνει ελεύθερα για αρκετές ώρες, παραμένει στον πυθμένα για προγραμματισμένο χρονικό διάστημα μεταξύ 12 και 48 ωρών
και στη συνέχεια απελευθερώνει το έρμα του μέσω χρονοδιακόπτη ή ακουστικού σήματος από το πλοίο. Το σύνολο επιπλέει μέχρι την επιφάνεια, όπου ανακτάται από το πλήρωμα καταστρώματος. Αυτός ο απλός και αρθρωτός σχεδιασμός επέτρεψε τον πολλαπλασιασμό του αριθμού των αδαλικών αποστολών με μέτριους προϋπολογισμούς. Η ανάλυση περιβαλλοντικού DNA ή ADNE είναι μια τεχνική που μεταμορφώνει τη βιολογία της τάφρου χωρίς την ανάγκη σύλληψης ή φωτογράφησης οργανισμών. Φιλτράροντας νερό ή ίζημα και αλληλουχώντας τα θραύσματα DNA που περιέχει, οι ερευνητές μπορούν να αποκτήσουν ένα πλήρες ταξινομικό προφίλ των οργανισμών που υπάρχουν σε ένα δείγμα, συμπεριλαμβανομένων εκείνων που είναι υπερβολικά μικροί, σπάνιοι ή ασύλληπτοι για να παρατηρηθούν άμεσα. Οι πιο πρόσφατες αποστολές στην τάφρο των Μαριανών έχουν χρησιμοποιήσει φίλτρα ADNE αναπτυγμένα σε διαφορετικά βάθη, και τα αποτελέσματα έχουν εντοπίσει γενετικές αλληλουχίες οργανισμών που δεν είχαν ποτέ παρατηρηθεί οπτικά στην τάφρο, συμπεριλαμβανομένων πιθανών κοιτωδών που κατεβαίνουν σε εξαιρετικά βάθη για να τραφούν ή να επικοινωνήσουν. Η ικανότητα της ζωής να ευδοκιμεί στο Challenger Deep έχει αλλάξει ριζικά την προοπτική των αστροβιολόγων για τα περιβάλλοντα όπου θα μπορούσε να υπάρχει ζωή σε άλλα σώματα του ηλιακού συστήματος. Οι ελάχιστες απαιτήσεις για τη ζωή, όπως τις ορίζει η υγιεινή βιολογία, περιλαμβάνουν μια πηγή ενέργειας, υγρό νερό και ένα σύνολο βασικών χημικών στοιχείων, κυρίως άνθρακα, υδρογόνο, άζωτο, οξυγόνο, φόσφορο και θείο. Η τάφρος των Μαριανών αποδεικνύει ότι καμία από αυτές τις απαιτήσεις δεν προϋποθέτει την παρουσία ηλιακού φωτός. Η Ευρώπη, το φεγγάρι του Δία, έχει έναν υγρό ωκεανό που εκτιμάται σε βάθος μεγαλύτερο των 100 χιλιόμετρων, θαμμένο κάτω από ένα στρώμα πάγου πάχους μεταξύ 10 και 30 χιλιόμετρων. Η πίεση στον πυθμένα αυτού του ωκεανού θα ξεπερνούσε κατά πολύ εκείνη του Challenger Deep. Οι παρατηρήσεις του τηλεσκοπίου Hubble και του ανιχνευτή Γκαλιλαίο έχουν εντοπίσει πίδακες υδρατμών που αναδύονται από την παγωμένη επιφάνεια της Ευρώπης, πιθανώς προερχόμενους από ενεργές υδροθερμικές καμινάδες στον πυθμένα του ωκεανού. Ο συνδυασμός υγρού νερού, εσωτερικής θερμότητας ραδιογενούς και παλιροϊκής προέλευσης και πιθανών αντιδράσεων σερπεντινίωσης που θα παρήγαγαν υδρογόνο, διαμορφώνει ένα περιβάλλον ανάλογο σε αρκετές πτυχές με εκείνο της τάφρου των Μαριανών. Ο Εγκέλαδος, το φεγγάρι του χρόνου, είναι σήμερα ο πιο ενεργός υποψήφιος στην αναζήτηση εξωγήινης ζωής μέσα στο ηλιακό σύστημα. Οι πολικοί γκέιζερ του, που ανακαλύφθηκαν από τον ανιχνευτή Κασίνη, εκτοξεύουν υδρατμό, πάγο και πολύπλοκα οργανικά μόρια στο διάστημα. Οι φασματικές αναλύσεις του Κασίνη εντόπισαν σε αυτούς τους πίδακες μοριακό υδρογόνο, διοξίδιο του άνθρακα και οργανικές ενώσεις μακράς αλυσίδας. Το μοριακό υδρογόνο υποδηλώνει την παρουσία ενεργής σερπεντινίωσης στον πυθμένα του ωκεανού του Εγκέλαδου, την ίδια διαδικασία που συμβαίνει στα γεωλογικά περιβάλλοντα της τάφρου των Μαριανών. Οι αστροβιολόγοι επισημαίνουν ότι αν η αδαλική ζωή της Γης μπορεί να εξαρτάται από τη σερπεντινίωση ως πηγή ενέργειας, το ίδιο θα μπορούσε να συμβεί στον Εγκέλαδο. Η μελέτη των ακραίων φύλων της τάφρου έχει επίσης προωθήσει την έννοια ότι η ζωή θα μπορούσε να υπάρχει σε πλανήτες ή φεγγάρια με επιφανειακές συνθήκες εχθρικές για τους οργανισμούς της επιφανειακής Γης, εφόσον υπάρχουν υποεπιφανειακοί ωκεανοί ή ενεργά υδροθερμικά συστήματα. Αυτή η αλλαγή παραδείγματος έχει διευρύνει τον αριθμό των ουράνιων σωμάτων που θεωρούνται δυνητικά κατοικήσιμα στο σύμπαν, περνώντας από εκείνα που περιφέρονται στην κλασική ζώνη κατοικησιμότητας του άστρου τους σε όλα εκείνα με εσωτερικό υγρό νερό, ανεξάρτητα από τη θερμοκρασία ή την επιφανειακή ακτινοβολία τους. Το πανόραμα της εξερεύνησης της τάφρου των Μαριανών εξελίσσεται σημαντικά στο δεύτερο μισό της δεκαετίας του 2020. Η μείωση του κόστους στην κατασκευή εξαρτημάτων υψηλής πίεσης και η ανάπτυξη νέων υλικών όπως προηγμένα κεραμικά και ειδικά κράματα καθιστούν προσιτή την κατασκευή αδαλικών ROV και landers σε ιδρύματα που προηγουμένως δεν διέθεταν τους απαραίτητους πόρους για αυτού του είδους την έρευνα. Τα αυτόνομα υποθαλάσσια οχήματα,
γνωστά ως AUV, αντιπροσωπεύουν το επόμενο τεχνολογικό σύνορο στην αδαλική εξερεύνηση. Σε αντίθεση με τα ROV, που εξαρτώνται από ένα ομφάλιο καλώδιο για την ενέργεια και την επικοινωνία τους, τα AUV είναι πλήρως αυτόνομα, μεταφέρουν τις δικές τους μπαταρίες και συστήματα πλοήγησης και εκτελούν προπρογραμματισμένες αποστολές χωρίς ανθρώπινη παρέμβαση σε πραγματικό χρόνο. Η ανάπτυξη IUV ικανών να λειτουργούν σε βάθος μεγαλύτερο των 6.000 μέτρων βρίσκεται σε εξέλιξη σε αρκετές χώρες και τα πρώτα πρωτότυπα έχουν δοκιμαστεί με επιτυχία σε τάφρους του Ατλαντικού και του Ειρηνικού. Η αυτόνομη εξερεύνηση θα επιτρέψει την πραγματοποίηση συστηματικών χαρτογραφικών αποτυπώσεων ολόκληρης της έκτασης της τάφρου με κάλυψη και ανάλυση αδύνατες για τα σημερινά συστήματα. Η αλληλούχηση DNA πάνω στα ερευνητικά πλοία μέσω φορητών συστημάτων όπως το Minion της Oxford Nanopore συντομεύει τον χρόνο μεταξύ της συλλογής δειγμάτων και της ταξινομικής αναγνώρισης των οργανισμών που υπάρχουν σε αυτά. Σε πρόσφατες αποστολές, οι ερευνητές μπόρεσαν να αποκτήσουν προκαταρκτικά μεταγωνιδιωματικά προφίλ δειγμάτων ειζήματος και νερού σε ώρες, αντί για τους μήνες που απαιτούσε η αποστολή δειγμάτων σε χερσαία εργαστήρια. Αυτή η ικανότητα ανάλυσης σε πραγματικό χρόνο επιτρέπει οι αποφάσεις σχετικά με το ποιες ζώνες να εξερευνηθούν και ποια δείγματα να συλλεχθούν να λαμβάνονται με πληρέστερη πληροφορία, αυξάνοντας την επιστημονική αποδοτικότητα των αποστολών. Το πρόγραμμα Deep Ocean Observing Strategy, μια διεθνής πρωτοβουλία που εμπλέκει δεκάδες ωκεανογραφικά ιδρύματα από όλο τον κόσμο, έχει ως στόχο την ανάπτυξη ενός μόνιμου δικτύου αισθητήρων στις μεγάλες ωκεάνιες τάφρους του πλανήτη. Αυτά τα αυτόνομα παρατηρητήρια θα κατέγραφαν συνεχώς παραμέτρους όπως θερμοκρασία, πίεση, pH, διαλυμένο οξυγόνο, συγκέντρωση οργανικού άνθρακα και ακουστικά σήματα και θα μετέδιδαν τα δεδομένα στην επιφάνεια μέσω ακουστικών σημαντήρων ή μόντεμ σε χρονική καθυστέρηση. Η ύπαρξη συνεχών δεδομένων στον χρόνο θα επέτρεπε τη μελέτη της χρονικής μεταβλητότητας των αδαλικών οικοσυστημάτων και την ανίχνευση αποκρίσεων σε επεισοδιακά γεγονότα όπως σεισμούς, υποθαλάσσιες ηφαιστειακές εκρήξεις ή μαζικές αφίξεις οργανικής ύλης. Η πλήρης χαρτογράφηση της τάφρου των Μαριανών με πολυδεσμικές ηχοβολίδες υψηλής ανάλυσης, ένας στόχος που φαινόταν μακρινός μόλις πριν από μια δεκαετία, πλησιάζει στην ολοκλήρωσή του χάρη στις αποστολές του Schmidt Ocean Institute, της NOAA και αρκετών πανεπιστημίων που έχουν αφιερώσει χρόνο πλοίου σε αυτόν τον σκοπό τα τελευταία χρόνια. Οι διαθέσιμοι χάρτες υψηλής ανάλυσης έχουν αποκαλύψει άγνωστα τοπογραφικά χαρακτηριστικά στα τυχώματα και στον πυθμένα της τάφρου, συμπεριλαμβανομένων κλιμακωτών αναβαθμίδων, πλευρικών φαραγγιών και λοφίσκων αβέβαιης προέλευσης. Κάθε νέο τοπογραφικό χαρακτηριστικό είναι ένας δυνητικός βιότοπος για βιολογικές κοινότητες που δεν έχουν ακόμη περιγραφεί και η άμεση εξερεύνησή του μέσω ROV ή Landers έχει προγραμματιστεί σε αποστολές ήδη σχεδιασμένες για τα επόμενα χρόνια. Αλλά η τάφρος των Μαριανών δεν είναι ένα οικολογικό σύστημα απομονωμένο από τον υπόλοιπο πλανήτη. Ο ρόλος της στον παγκόσμιο κύκλο του άνθρακα, αν και δύσκολο να ποσοτικοποιηθεί με ακρίβεια, αποτελεί αντικείμενο ενεργής έρευνας και έχει σημαντικές συνέπειες για την κατανόηση του κλίματος της Γης σε γεωλογικές χρονικές κλίμακες. Όταν οι φωτοσυνθετικοί οργανισμοί της ωκεάνιας επιφάνειας δεσμεύουν ατμοσφαιρικό διοξίδιο του άνθρακα με τη μορφή οργανικής ύλης, ένα κλάσμα αυτής της ύλης, εκτιμόμενο γύρω στο 10%, διαφεύγει από τη βιολογική ανακύκλωση στα επιφανειακά ύδατα και βυθίζεται προς τον πυθμένα. Αυτή η βιολογική αντλία είναι ένας από τους κύριους μηχανισμούς με τους οποίους ο ωκεανός αφαιρεί άνθρακα από την ατμόσφαιρα. Στις βαθύτερες ωκεάνιες ζώνες, συμπεριλαμβανομένης της τάφρου, η οργανική ύλη που φτάνει στο ίζημα μπορεί να παραμείνει θαμμένη για εκατομμύρια χρόνια, μετατρεπόμενη σε αυτό που οι γεωχημικοί ονομάζουν ανθεκτικό οργανικό άνθρακα. Οι διαδικασίες υποβύθισης της πλάκας του Ειρηνικού κάτω από την πλάκα των Μαριανών μεταφέρουν υλικό από τον ωκεάνιο πυθμένα, συμπεριλαμβανομένου ειζήματος πλούσιου σε οργανικό άνθρακα και ανθρακικό ασβέστιο προς το εσωτερικό του γήινου μανδύα.
Ένα κλάσμα αυτού του άνθρακα απελευθερώνεται ως διοξίδιο του άνθρακα μέσω των ηφαιστείων του τόξου των Μαριανών, κλείνοντας έναν γεωλογικό κύκλο άνθρακα χρονικής κλίμακας εκατομμυρίων ετών. Η ποσοτικοποίηση των ροών άνθρακα σε αυτόν τον κύκλο υποβύθισης είναι ένα ενεργό πεδίο έρευνας, με συνέπειες για την κατανόηση των μεταβολών του ατμοσφαιρικού διοξιδίου του άνθρακα κατά μήκος της γεωλογικής ιστορίας της Γης. Η μικροβιακή δραστηριότητα στο ίζημα της τάφρου έχει επίσης άμεσες συνέπειες για τον κύκλο του μεθανίου. Τα μεθανογόνα αρχαία παράγουν μεθάνιο από τη μείωση του διοξιδίου του άνθρακα ή από τη ζύμωση οργανικών ενώσεων, ενώ τα μεθανοτροφικά αρχαία οξυδώνουν το παραγόμενο μεθάνιο, μετατρέποντάς το σε διοξίδιο του άνθρακα ή σε βιομάζα. Η ισορροπία μεταξύ παραγωγής και κατανάλωσης μεθανίου στο αδαλικό ίζημα καθορίζει αν η τάφρος είναι καθαρή πηγή ή καθαρή καταβόθρα αυτού του ισχυρού αερίου του θερμοκηπίου. Τα διαθέσιμα δεδομένα υποδηλώνουν ότι υπό ανοξικές συνθήκες στα βαθιά στρώματα του ιζήματος η παραγωγή μεθανίου μπορεί να ξεπερνά την κατανάλωσή του, αλλά η παγκόσμια έκταση αυτής της διαδικασίας απέχει πολύ από το να έχει ποσοτικοποιηθεί. Η κατακρύμνηση ορυκτών στον πυθμένα της τάφρου, συμπεριλαμβανομένων ανθρακικών, θιούχων και οξυδίων σιδήρου και μαγκανίου, δεσμεύει επίσης χημικά στοιχεία που διαφορετικά θα ήταν διαθέσιμα για τους επιφανειακούς βιογεοχημικούς κύκλους. Οι πολυμεταλλικοί κόνδυλοι, ομόκεντροι σχηματισμοί οξυδίων μαγκανίου και σιδήρου που αποτίθενται αργά στον θαλάσσιο πυθμένα κατά τη διάρκεια εκατομμυρίων ετών, είναι ιδιαίτερα άφθονοι στις αβυσσαίες πεδιάδες που περιβάλλουν την τάφρο. Αν και η καθ' αυτό αδαλική ζώνη δεν είναι το πιο ευνοϊκό περιβάλλον για τον σχηματισμό τους, λόγω της υψηλής ειζηματογένεσης που γεμίζει τις τοπογραφικές κοιλότητες, τα άκρα και οι ανώτερες πλαγιές της τάφρου, παρουσιάζουν συγκεντρώσεις ορυκτών βιομηχανικού ενδιαφέροντος που έχουν προκαλέσει συζήτηση σχετικά με τη βιωσιμότητα και τη σκοπιμότητα της εξόρυξης σε βαθιά νερά. Η τάφρος των Μαριανών συγκεντρώνει στη γεωγραφία και τη βιολογία της μια σειρά ακραίων καταγραφών που κανένας άλλος τόπος του πλανήτη δεν μπορεί να ισοφαρίσει. Η συστηματοποίηση αυτών των δεδομένων επιτρέπει μια πιο συγκεκριμένη κατανόηση της κλίμακας του φαινομένου. Σε όρους πίεσης, ο πυθμένας του Challenger Deep αντέχει 1086 μπαράκια, ισοδύναμα με 15.750 λίβρες ανά τετραγωνική ίντσα ή 108,6 μεγαπάσκαλ. Αυτή η πίεση είναι 1086 φορές η τυπική ατμοσφαιρική πίεση στο επίπεδο της θάλασσας και ισοδυναμεί με το να αντέχει το βάρος 54 φορτηγών αεροσκαφών Boeing 740, 7 πάνω σε μια επιφάνεια ισοδύναμη με ένα σαλόνι 20 τετραγωνικών μέτρων. Η θερμοκρασία του νερού στο Challenger Deep είναι περίπου 1 έως 4 βαθμοί Κελσίου, με μικρές διακυμάνσεις που σχετίζονται με τα ρεύματα βαθιών υδάτων. Αυτή η θερμική σταθερότητα αντιπαραβάλλεται με το εύρος μεταξύ -2 έως πάνω από 40 βαθμούς Κελσίου που χαρακτηρίζει τους βιότοπους της πλειονότητας των θαλάσσιων οργανισμών που ζουν μεταξύ της επιφάνειας και των 2.000 μέτρων βάθους. Σε όρους σκοταδιού, το Challenger Deep δεν έχει λάβει ούτε ένα ηλιακό φωτόνιο περίπου από πάνω από 2.000 μέτρα πάνω από τη θέση του. Σε αυτό το βάθος και σε οποιοδήποτε σημείο κάτω από αυτό, το μόνο φως που υπάρχει είναι εκείνο που παράγεται από βιοφωταυγείς οργανισμούς. Στην αδαλική ζώνη, ακόμη και αυτό το βιολογικό φως είναι σπάνιο, καθώς οι οργανισμοί που το παράγουν είναι σπάνιοι και η λειτουργία τους στην απουσία οπτικών θηρευτών με λειτουργικούς φωτοϋποδοχής είναι περιορισμένη. Το ίζημα του Challenger Deep έχει συσσωρευτεί για εκατομμύρια χρόνια με ρυθμό μεταξύ 1 και 10 χιλιοστών ανά κάθε 1000 χρόνια ανάλογα με τη ζώνη. Αυτό σημαίνει ότι ένας πυρήνας ιζήματος μήκους 1 μέτρου μπορεί να περιέχει μια καταγραφή των τελευταίων 100.000 έως 1 εκατομμυρίου ετών ωκεάνιας ιστορίας, συμπεριλαμβανομένων υπογραφών παγκόσμιων κλιματικών γεγονότων όπως παγετώδεις περίοδοι, μαζικές εξαφανίσεις και ηφαιστειακές εκρήξεις μεγάλης κλίμακας. Η απόσταση μεταξύ του Challenger Deep και του πλησιέστερου σημείου της ηπειρωτικής επιφάνειας, των νησιών Μαριανών, είναι περίπου 320 χιλιόμετρα σε ευθεία γραμμή. Το πλησιέστερο νησί στον πυθμένα της Τάφρου, λαμβάνοντας υπόψη την κατακόρυφη στήλη νερού, είναι το νησί Γκουάμ.
περίπου 350 χιλιόμετρα προς νότο, το οποίο ανήκει στις Ηνωμένες Πολιτείες και φιλοξενεί μια σημαντική στρατιωτική βάση του Αμερικανικού ναυτικού. Η σχετική εγκύτητα της Τάφρου σε κατοικημένα εδάφη δεν έχει διευκολύνει την εξερεύνησή της. Η τεχνολογία που απαιτείται για την κάθοδο στα βάθη της είναι πιο σύνθετη και δαπανηρή από εκείνη των υποτροχιακών διαστημικών ταξιδιών. Η βιολογία των αδαλικών ζωνών βρίσκεται σε φάση ενεργής ανακάλυψης. Οι τρέχουσες εκτιμήσεις σχετικά με τη βιοποικιλότητα των ωκεάνιων τάφρων υποδηλώνουν ότι η πλειονότητα των ειδών που υπάρχουν δεν έχει ακόμη περιγραφεί επίσημα από την επιστήμη. Ο συνδυασμός δυσκολίας πρόσβασης, σπανιότητας αποστολών και μικρής βιομάζας πολλών αδαλικών οργανισμών έχει κρατήσει την ταξινομική γνώση αυτών των κοινοτήτων πολύ πίσω από εκείνη άλλων ωκεάνιων οικοσυστημάτων. Τα ασπόνδυλα είναι η ταξινομική ομάδα που εκπροσωπείται καλύτερα στις επιστημονικές συλλογές της αδαλικής ζώνης. Τα αμφίποδα, ισόποδα, πολυχέτες, ολοθουροειδή και τριματοφόρα έχουν αποτελέσει αντικείμενο συστηματικής έρευνας από τις αποστολές του 20ου αιώνα και αρκετές εκατοντάδες είδη έχουν περιγραφεί επίσημα. Ωστόσο, οι μοριακές αναλύσεις πρόσφατων δειγμάτων υποδηλώνουν ότι η κρυπτική ποικιλότητα, δηλαδή η παρουσία μορφολογικά παρόμοιων αλλά γενετικά διαφορετικών ειδών, μπορεί να είναι πολύ υποτιμημένη. Μελέτες γενετικού γραμμωτού κώδικα έχουν αποκαλύψει ότι αυτό που οι ταξινόμοι περιέγραψαν ως ένα μόνο είδος αμφιπόδου παρόν σε πολλαπλές τάφρους του Ειρηνικού είναι στην πραγματικότητα ένα σύνολο μεταξύ 3 και 6 διαφορετικών ειδών με περιορισμένες γεωγραφικές κατανομές. Τα ψάρια είναι η πιο γνωστή σπονδυλωτή ομάδα της αδαλικής ζώνης, αν και ο αριθμός των επίσημα περιγεγραμμένων ειδών είναι μικρός. Εκτός από τους λιπαρίδες του γένους Pseudoliparis, έχουν καταγραφεί στην Τάφρο των Μαριανών και σε γειτονικές τάφρους εκπρόσωποι των οικογενειών Ophidiidae, οι κουέβανοι, και Macrouridae, οι γρεναδιέροι. Οι τελευταίοι είναι πιο συχνοί στις αβυσσαίες ζώνες και εισέρχονται στην αδαλική ζώνη μόνο περιστασιακά. Η οικογένεια Liparidae είναι η μόνη που φαίνεται να έχει απικήσει συστηματικά την αδαλική ζώνη με είδη εξειδικευμένα για αυτό το περιβάλλον. Οι μικροοργανισμοί είναι η ομάδα με το μεγαλύτερο ποσοστό μη περιγεγραμμένης ποικιλότητας. Οι μεταγονιδιωματικές αναλύσεις που πραγματοποιήθηκαν σε ίζημα του Challenger Deep έχουν εντοπίσει γενετικές αλληλουχίες που ανήκουν σε περισσότερες από 2.000 διαφορετικές επιχειρησιακές ταξινομικές μονάδες σε δείγματα μόλις 10 κυβικών εκατοστών ιζήματος. Από αυτές τις μονάδες, ένα εκτιμόμενο ποσοστό μεταξύ 40 και 70% δεν έχει εκπροσώπους στις βάσεις δεδομένων γνωστών αλληλουχιών, πράγμα που δείχνει ότι αντιστοιχούν σε γενεαλογικές γραμμές που δεν έχουν καλλιεργηθεί ούτε περιγραφεί. Ο χαρακτηρισμός αυτών των οργανισμών απαιτεί τεχνικές καλλιέργειας προσαρμοσμένες σε συνθήκες ακραίας πίεσης, ένα τεχνικά απαιτητικό πεδίο που προχωρά, αλλά με πιο αργό ρυθμό από τον ρυθμό ανακάλυψης νέων αλληλουχιών. Η ή του αδαλικού ιζήματος είναι πιθανότατα το πιο άγνωστο συστατικό του οικοσυστήματος της Τάφρου. Οι τεχνικές περιβαλλοντικής ιομικής που εφαρμόζουν τη μεταγονιδιωματική στα οικά σωματίδια αντί στους κυταρικούς οργανισμούς αρχίζουν να αποκαλύπτουν την ποικιλότητα των αδαλικών ιοσωμάτων. Τα προκαταρκτικά δεδομένα που δημοσιεύθηκαν τα τελευταία χρόνια υποδηλώνουν ότι οι ιοί του Challenger Deep περιλαμβάνουν ένα σημαντικό ποσοστό γενεαλογικών γραμμών, χωρίς αντίστοιχο σε κανένα άλλο θαλάσσιο περιβάλλον. Δεδομένου του ρόλου των ιών ως ρυθμιστών των μικροβιακών πληθυσμών και ως φορέων οριζόντιας μεταφοράς γονιδίων, ο χαρακτηρισμός τους αποτελεί προϋπόθεση για την κατανόηση της εξελικτικής δυναμικής του αδαλικού οικοσυστήματος στο σύνολό του. Η καταβύθιση της πλάκας του Ειρηνικού κάτω από την πλάκα των Μαριανών δεν δημιούργησε μόνο τη βαθύτερη τάφρο του πλανήτη. Δημιούργησε επίσης το ηφαιστειακό τόξο των νησιών Μαριανών, ένα από τα πιο εκτεταμένα νησιωτικά τόξα του Ειρηνικού ωκεανού. Τα επιφανειακά και υποθαλάσσια ηφαίστεια αυτού του τόξου είναι το άμεσο αποτέλεσμα της τήξης του υλικού της καταβυθιζόμενης πλάκας και της υπερκείμενης μανδιακής σφήνας, μια διαδικασία που απελευθερώνει νερό και άλλα πτυτικά καθώς τα ενυδατωμένα ορυκτά του ωκεάνιου πυθμένα αφυδατώνονται σε μεγαλύτερο βάθος και θερμοκρασία.
Η ηλικία του ωκεάνιου φλοιού που σήμερα καταβυθίζεται στην Τάφρο των Μαριανών είναι μεταξύ 130 και 180 εκατομμυρίων ετών. Είναι ένας από τους αρχαιότερους ωκεάνιους φλοιούς του πλανήτη, γεγονός που εξηγεί την εξαιρετική πυκνότητά του και την ικανότητά του να βυθίζεται κάτω από τη νεότερη και λιγότερο πυκνή πλάκα των Μαριανών. Ο ωκεάνιος φλοιός ψύχεται και συστέλλεται με τον χρόνο, γίνεται πιο πυκνός και αυξάνει την τάση του να βυθίζεται, μια διαδικασία γνωστή ως θερμική καθίζηση. Οι σεισμοί είναι αναπόφευκτη συνέπεια της ενεργής καταβύθισης στην Τάφρο των Μαριανών. Η ζώνη Μπένιοφ, το επίπεδο καταβύθισης μεταξύ των δύο πλακών, είναι μια τακτική πηγή σεισμικότητας που περιλαμβάνει τόσο επιφανειακούς σεισμούς στο σημείο επαφής μεταξύ των πλακών, όσο και βαθύτερα γεγονότα, καθώς η καταβυθιζόμενη πλάκα εισχωρεί στον μανδύα. Μερικά από αυτά τα βαθιά σεισμικά γεγονότα συμβαίνουν σε βάθος μεγαλύτερο από 600 χιλιόμετρα, όπου η θερμοκρασία και η πίεση είναι τόσο υψηλές, ώστε το πέτρωμα θα έπρεπε να είναι όλκιμο και να ρέει χωρίς να θράβεται. Η εμφάνιση σεισμών σε αυτά τα βάθη εξακολουθεί να αποτελεί θέμα συζήτησης μεταξύ των σεισμολόγων, με υποθέσεις που περιλαμβάνουν τη μετατροπή ορυκτής φάσης της ολιβίνης σε σπινέλιο ως μηχανισμό ευθραυστότητας. Η ταχύτητα ανοίγματος ή εμβάθυνσης της Τάφρου είναι μια παράμετρος που οι γεωφυσικοί εκτιμούν από τις μαγνητικές ανομαλίες του ωκεάνιου πυθμένα και από τα μοντέλα κίνησης των πλακών. Οι τρέχουσες εκτιμήσεις τοποθετούν τον ρυθμό σύγκλησης μεταξύ της πλάκας του Ειρηνικού και της πλάκας των Μαριανών, γύρω στα 20 έως 50 χιλιοστά ανά έτος, αν και οι μετρήσεις με GPS υψηλής ακρίβειας στα νησιά Μαριανά δείχνουν τιμές στο κατώτερο άκρο αυτού του εύρους. Αυτό σημαίνει ότι η Τάφρος δεν βαθαίνει συνεχώς με ανιχνεύσιμο ρυθμό σε ανθρώπινες χρονικές κλίμακες, καθώς το υλικό που εναποτίθεται στον πυθμένα αντισταθμίζει εν μέρη τον χώρο που δημιουργείται από την καταβύθιση. Τα τσουνάμι που δημιουργούνται από σεισμούς στη ζώνη καταβύθισης των Μαριανών αντιπροσωπεύουν κίνδυνο για τις ακτές του Δυτικού Ειρηνικού συμπεριλαμβανομένης της Ιαπωνίας, των Φιλιππίνων, των νησιών Μαριανών και δυνητικά των ακτών της Αμερικής. Αν και οι περισσότεροι σεισμοί της ζώνης είναι ενδιάμεσου ή μεγάλου βάθους και δεν δημιουργούν αποτελεσματικά τσουνάμι, τα επιφανειακά γεγονότα στη διεπιφάνεια μεταξύ των πλακών μπορούν να μετατοπίσουν στήλες νερού ύψους αρκετών χιλιόμετρων και να δημιουργήσουν κύματα μεγάλης περίοδου που διασχίζουν τον Ειρηνικό μέσα σε λίγες ώρες. Η γεωλογική ιστορία και η σύγχρονη σεισμική οργανολογία επιτρέπουν την αξιολόγηση και τη συνεχή παρακολούθηση αυτού του κινδύνου από τα παρατηρητήρια του Παγκόσμιου Σεισμικού Δικτύου. Ανάμεσα στους χιλιάδες οργανισμούς που έχουν τεκμηριωθεί στην Τάφρο των Μαριανών, ορισμένοι έχουν τραβήξει την προσοχή των ερευνητών λόγω της μοναδικότητας των προσαρμογών τους ή λόγω των μυστηρίων που θέτει η ύπαρξή τους. Μια διαδρομή μέσα από αυτές τις περιπτώσεις δείχνει την ποικιλία των εξελικτικών στρατηγικών που έχουν συγκλίνει στο αδαλικό οικοσύστημα. Ο νηματώδης Deontostoma thermophilum είναι ένα μικροσκοπικό σκουλίκι που ανήκει στο φύλο νεματόντα και απομονώθηκε από ίζημα του Challenger Deep τη δεκαετία του 1970. Είναι ένα από τα λίγα μετάζωα για τα οποία υπάρχει απόδειξη ενεργής μεταβολικής δραστηριότητας απευθείας στις συνθήκες πίεσης του πυθμένα, αν και η φυσιολογία του παραμένει ελάχιστα χαρακτηρισμένη. Η νηματώδης είναι η πιο ποικιλόμορφη ομάδα ζώων του πλανήτη ως προς τον αριθμό των ειδών και είναι πανταχού παρόντες σε όλα τα υποστρώματα όπου υπάρχει οργανική ύλη, αλλά οι αδαλικοί νηματώδεις αντιπροσωπεύουν έναν ακραίο συνδυασμό σωματικής μικρογραφίας και προσαρμογής στην πίεση που τους καθιστά δύσκολους στη μελέτη με τις συμβατικές τεχνικές. Ο ξενοφιοφόρος Syringamina fragilissima είναι ένας από τους μεγαλύτερους μονοκύτταρους οργανισμούς του πλανήτη. Ένα μόνο άτομο μπορεί να φτάσει τα 20 εκατοστά σε διάμετρο, καθιστώντας το ορατό με γυμνό μάτι, παρότι αποτελείται από ένα μόνο κύτταρο. Αυτοί οι μονοκύτταροι γίγαντες κατασκευάζουν τεστς, δομές υποστήριξης, με σωματίδια ειζήματος και ορυκτά θραύσματα. Είναι άφθονοι στις αβυσικές και αδαλικές ζώνες και διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο ως μηχανικοί του ενδιαιτήματος. Η τρισδιάστατη δομή τους δημιουργεί μικροπεριβάλλοντα που άλλοι οργανισμοί χρησιμοποιούν ως καταφύγιο και υπόστρωμα πρόσφυσης.
Η οικολογία τους στην τάφρο των Μαριανών δεν έχει μελετηθεί λεπτομερώς. Ο πολυχέτης Παραλβινέλα σουλφινκόλα δεν έχει βρεθεί στην τάφρο των Μαριανών, αλλά σε υδροθερμικές καμινάδες του βορειοανατολικού Ειρηνικού, σε βάθη μεταξύ 2 και 3.000 μέτρων, όμως αντιπροσωπεύει ένα θερμικό όριο της ζωικής ζωής που έχει σημασία για την κατανόηση του δυνατού σε ακραίες συνθήκες. Αυτό το ανελιδωτό σκουλίκι μπορεί να επιβιώσει σε θερμοκρασίες έως 55 βαθμούς Κελσίου στις γειτονικές περιοχές των πιο θερμών υδροθερμικών ροών, όντας το γνωστό πολυκύτταρο ζώο με τη μεγαλύτερη ανοχή στη θερμότητα. Ο συνδυασμός υψηλής θερμοκρασίας, αυξημένης πίεσης, ακραίου pH και υψηλής συγκέντρωσης τοξικών ενώσεων θείου στο ενδιαίτημά του το καθιστά το μετάζω με το πιο ακραίο σύνολο φυσικοχημικών ανοχών που έχει καταγραφεί μέχρι σήμερα. Μεταξύ των οργανισμών της αδαλικής ζώνης της τάφρου των Μαριανών, οι ενδυμικές γαρίδες του γένους Μπαθινέκτες και οι γιγάντιοι ισόποδοι του γένους Μπαθίνομους δεν είναι αποκλειστικοί της τάφρου, αλλά κατανέμονται επίσης στα τυχώματα και στα κατόφλια πρόσβασης προς την αδαλική ζώνη. Οι γιγάντιοι ισόποδοι, που μπορούν να φτάσουν τα 30 εκατοστά σε μήκος, είναι καρκινοειδοί με όψη παρόμοια με τις χερσαίες ψήρες του ξύλου που τρέφονται με πτώματα και θρήματα. Η μακροβιότητά τους είναι εξαιρετική για σπόνδυλα του μεγέθους τους. Έχουν καταγραφεί δείγματα σε αιχμαλωσία που επιβίωσαν χωρίς τροφή για περισσότερα από 4 χρόνια, γεγονός που υποδηλώνει εξαιρετικά χαμηλούς μεταβολικούς ρυθμούς και ικανότητα αποθήκευσης ενέργειας με τη μορφή λιπιδίων. Οι γιγάντιοι ήοι, όπως εκείνοι που ανακαλύφθηκαν σε βαθιά ωκεάνια περιβάλλοντα και ονομάστηκαν μίμι-βάιρους, παντορα-βάιρους ή μέγα-βάιρους, έχουν ανιχνευθεί σε δείγματα βαθιού ωκεάνιου νερού, αν και η συγκεκριμένη παρουσία τους στην αδαλική ζώνη των Μαριανών δεν έχει επιβεβαιωθεί με βεβαιότητα μέχρι σήμερα. Αυτοί οι ιαοί, με γονιδιώματα άνω του 1 εκατομμυρίου ζευγών βάσεων και καψίδια ορατά στο συμβατικό οπτικό μικροσκόπιο, αμφισβητούν τον παραδοσιακό ορισμό του ιού ως μη κυταρικής οντότητας και έχουν ανοίξει βαθιές συζητήσεις σχετικά με τα όρια μεταξύ του ζωντανού και του μη ζωντανού. Ο πιθανός ρόλος τους στη δυναμική των αδαλικών μικροβιακών κοινοτήτων είναι ένα ανοιχτό πεδίο έρευνας. Ο ωκεανός δεν είναι σιωπηλός. Είναι, στην πραγματικότητα, ένα από τα ακουστικά πιο πλούσια περιβάλλοντα του πλανήτη, καθώς το νερό μεταδίδει τον ήχο με ταχύτητα περίπου 4 φορές μεγαλύτερη από τον αέρα και με σημαντικά μικρότερη εξασθένηση. Οι βαθιές ζώνες του ωκεανού λειτουργούν ως οδηγοί ακουστικών κυμάτων, συγκεντρώνοντας τον ήχο σε στρώματα όπου η ταχύτητα του ήχου έχει ένα τοπικό ελάχιστο, φαινόμενο γνωστό ως κανάλι Σόφαρ. Οι ηχογραφήσεις που πραγματοποιήθηκαν στο Challenger Deep έχουν καταγράψει μια ποικιλία ακουστικών πηγών που δείχνουν την πολυπλοκότητα του αδαλικού ηχητικού τοπίου. Οι σεισμοί δημιουργούν σήματα χαμηλής συχνότητας μεταξύ 1 και 20 Hz που ταξιδεύουν χιλιάδες χιλιόμετρα μέσα από τον ωκεάνιο φλοιό και τη στήλη του νερού. Οι υποθαλάσσιες ηφαιστειακές εκρήξεις παράγουν παρόμοια σήματα αλλά με διαφορετικά φασματικά χαρακτηριστικά. Οι φυσιτήρες εκπέμπουν τραγούδια μεταξύ 20 και 8.000 Hz που μεταδίδονται αποτελεσματικά μέσω του ωκεανού και είναι ανιχνεύσιμα στο Challenger Deep παρότι οι φυσιτήρες δεν κατεβαίνουν σε αυτά τα βάθη. Οι κρότοι των γαρίδων μάντης, επίσης γνωστών ως γκαμπαρούς που δημιουργούνται από την κατάρρευση φυσαλίδων σπηλαίωσης που παράγονται από τα αρπακτικά τους προσαρτήματα, ανιχνεύονται στο εύρος από 10 έως 200 kHz και είναι ένας από τους πιο έντονους βιολογικούς θορύβους του ωκεανού. Αν και αυτοί οι οργανισμοί δεν ζουν στην αδαλική ζώνη, τα ακουστικά τους σήματα εξασθενούν με το βάθος, αλλά μπορούν να ανιχνευθούν από αρκετά ευαίσθητα όργανα, ακόμη και στο Challenger Deep. Ο ανθρωπογενής θόρυβος είναι ένα ακόμη συστατικό του ηχητικού τοπίου της τάφρου. Η θαλάσσια κυκλοφορία δημιουργεί συνεχή θόρυβο χαμηλής συχνότητας που έχει αυξηθεί δραματικά από το δεύτερο μισό του 20ου αιώνα. Οι ηχογραφήσεις του Challenger Deep δείχνουν σήματα συμβατά με τον θόρυβο προστήρων εμπορικών πλοίων, αν και οι συγκεκριμένες πηγές δεν μπορούν να ταυτοποιηθούν με βεβαιότητα.
Οι ακουστικές εκρήξεις που παράγονται από στρατιωτικά σόναρ χαμηλής συχνότητας έχουν επίσης ανιχνευθεί σε καταγραφές του Challenger Deep, γεγονός που υποδηλώνει ότι αυτός ο θόρυβος διεισδύει μέχρι τα βαθύτερα τμήματα του ωκεανού και αποτελεί μέρος του αισθητηριακού περιβάλλοντος των οργανισμών που ζουν σε αυτόν. Οι ιδιότητες μετάδοσης του ήχου αλλάζουν σημαντικά με την πίεση και τη θερμοκρασία. Στα βάθη του Challenger Deep, η ταχύτητα του ήχου είναι υψηλότερη από ό,τι στην επιφάνεια λόγω της επίδρασης της πίεσης και η εξασθένηση των υψηλών συχνοτήτων είναι επίσης μεγαλύτερη. Αυτές οι αλλαγές έχουν συνέπειες για τους οργανισμούς με ακουστική ικανότητα ή ικανότητα ανίχνευσης δονήσεων. Τα εύρη συχνοτήτων που μπορούν να ανιχνεύσουν και η απόσταση στην οποία μπορούν να αντιληφθούν σήματα είναι διαφορετικά από εκείνα των επιφανειακών ισοδύναμών τους. Οι προσαρμογές στα αισθητήρια όργανα των αδαλικών οργανισμών που σχετίζονται με την ακουστική αντίληψη είναι ένα πεδίο έρευνας πρακτικά ανεξερεύνητο. Η τάφρος των Μαριανών, με το Challenger Deep ως το βαθύτερο σημείο της, αντιπροσωπεύει τη μέγιστη έκταση του ωκεανίου ενδιαιτήματος στον πλανήτη Γη. Η συστηματική της εξερεύνηση, που ξεκίνησε στο δεύτερο μισό του 20ου αιώνα και επιταχύνθηκε σημαντικά τις τελευταίες 2 δεκαετίες, έχει μεταμορφώσει την επιστημονική κατανόηση των ορίων της ζωής, της γεωχημίας του ωκεανίου πυθμένα και των φυσικών διεργασιών που λειτουργούν στη στήλη του νερού υπό ακραίες πιέσεις. Η βιολογική απογραφή της τάφρου απέχει πολύ από το να είναι πλήρης. Με λιγότερο από το 10% του αδαλικού βυθού να έχει παρατηρηθεί άμεσα και με μια πλειοψηφική αναλογία των γενετικών αλληλουχιών του ειζήματος, χωρίς αντίστοιχο στις υπάρχουσες βάσεις δεδομένων, ο αριθμός των μη περιγραφέντων ειδών που κατοικούν στην τάφρο υπερβαίνει με βεβαιότητα τον αριθμό των γνωστών. Κάθε νέα αποστολή προσφέρει δεδομένα που αποκαλύπτουν όχι μόνο νέους οργανισμούς, αλλά και απροσδόκητες οικολογικές και γεωχημικές διεργασίες. Οι μελέτες της τάφρου είχαν συγκεκριμένες πρακτικές επιπτώσεις. Τα πιεζόφυλλα ένζημα που εντοπίστηκαν σε αδαλικούς μικροοργανισμούς είναι υποψήφια για εφαρμογές στη βιομηχανία τροφίμων, στη φαρμακευτική και στη βιοτεχνολογία. Οι κυταρικές μεμβράνες πλούσιες σε πολυακόρεστα λιπαρά οξέα των οργανισμών του Challenger Deep αποτελούν πηγή έρευνας για αντιψυκτικά και σταθεροποιητές μεμβρανών με πιθανές ιατρικές εφαρμογές. Η ικανότητα των αδαλικών μικροβίων να αποδομούν ανθεκτικές οργανικές ενώσεις συμπεριλαμβανομένων ορισμένων βιομηχανικών ρήπων έχει δυνητική σημασία για την ανάπτυξη τεχνολογιών βιοαποκατάστασης. Η τεκμηρίωση ανθρώπινων ρήπων στο Challenger Deep έχει δημιουργήσει έναν επιστημονικό και πολιτικό διάλογο σχετικά με την ανάγκη επέκτασης της νομικής προστασίας των αδαλικών ζωνών. Επί του παρόντος, η τάφρος των Μαριανών προστατεύεται εν μέρει από το Θαλάσσιο Εθνικό Μνημείο των Μαριανών, που θεσπίστηκε από την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών το 2009, το οποίο απαγορεύει εξορυκτικές δραστηριότητες, όπως η εμπορική αλληλεία και η μεταλλευτική δραστηριότητα, σε μια ζώνη που περιλαμβάνει τα ύδατα που γειτνιάζουν με τα νησιά Μαριανά και ένα μέρος της Τάφρου. Ωστόσο, τα διεθνή ύδατα που καλύπτουν το μεγαλύτερο μέρος της Τάφρου στερούνται ειδικών μηχανισμών προστασίας υπό το διεθνές δίκαιο της θάλασσας. Η γνώση που συσσωρεύτηκε για την Τάφρο των Μαριανών τα τελευταία 60 χρόνια ήταν επαρκής για να διαπιστωθεί ότι είναι ένα λειτουργικό και σύνθετο οικοσύστημα με τροφικές αλυσίδες, βιογεωχημικούς κύκλους και δικές του εξελικτικές δυναμικές. Δεν είναι ένα στήρο ούτε περιθωριακό περιβάλλον. Είναι το βαθύτερο άκρο της ωκεάνιας βιόσφαιρας, συνδεδεμένο με τα υπόλοιπα οικοσυστήματα του πλανήτη μέσω ροών ύλης, ενέργειας και γενετικής πληροφορίας που διασχίζουν χιλιάδες χιλιόμετρα στήλης νερού. Η μελέτη του συνεχίζει να είναι ένα από τα πιο φιλόδοξα και πιο πλούσια σε ανακαλύψεις επιστημονικά έργα του 21ου αιώνα.